Γεια σας, γεια σας, καλησπέρα σας. Γεια σας, βρε παιδιά. Γεια σου, Θοδωρή μου, Ηλιάνα, Δημήτρη, Νάνση, Σάβα μου. Και σε όλο τον κόσμο, όπου και να βρίσκεται και να μας βλέπει. Σας έχουμε πολύ μπερδέψει όλο αυτό το διάστημα με τις εκλογές. Τι ώρα βγαίνουμε, τι ώρα τελειώνουμε, όχι μία μισή, όχι δύο. Σιγά σιγά θα μπούμε. Είχαμε τώρα σήμερα να ορκιστεί και το υπόλοιπο έτσι, υπουργικό συμβούλιο. Γιατί ναι, μεν ο κύριος Μητσοτάκης εχθές, αλλά σήμερα είχαμε τη συνέχεια. Και εμείς, μην νομίζετε, καθίσαμε να χαζέψουμε από εδώ να δούμε ποιοι πήγανε με τις γυναίκες τους, ποιοι πήραν μαζί παιδιά, τι ήταν έτσι πιο έτσι, χαριτωμένο να δούμε. Δεν ξέρω αν. Είδα ότι ο κύριος Μητσοτάκης σήμερα δεν είχε καθόλου οικογένεια και σκεφτόμουν και λέω: καλά, όλο αυτόν τον καιρό ήταν με την οικογένειά του, τα παιδιά του, τη σύζυγο. Γιατί άραγε σήμερα πήγε μόνος, ενώ όλοι πήγανε με τις σύζυγους τους, ή άλλος πήγε με το μωρό του, ή άλλοι πήγανε όλοι οικογενειακώς. Φαίνεται το πρωτόκολλο, θα λέει, σήμερα εγώ ολοκλήρωσα τις ορκομοσίες μου εχθές, οπότε ας είμαι εκεί πρώτος στην τάξη να λέω. Και να υποδεχτώ τους υπόλοιπους που πρέπει να ζητήσουν. Ναι, εκείνος πήγε για τους άλλους τώρα. Ναι, παρακορεί. Εκείνοι είχαν έρθει για εκείνον χθες. Ότι είναι η στιγμή τους, να το χαρούν και εκείνοι. Ρε παιδιά, δεν τα ξέρουμε αυτά τα πρωτόκολλα πώς πάνε. Το χαζέψαμε όμως. Μα πιθανόν δεν υπάρχει επίσημο πρωτόκολλο. Απλά επειδή το κάνανε, πήγαν όλοι οικογενειακώς, χάρηκαν τη στιγμή του Κυριάκου Μητσοτάκη. Τώρα είναι σαν να δίνει το βήμα να χαρούν οι οικογένειες των άλλων ανθρώπων που αναλαμβάνουν. Εν τω μεταξύ, πείτε μου λίγο. Σας αρέσει ποτέ να χαζεύετε ποιος καμαρώνει περισσότερο, αυτός που πάει όντως και γίνεται υπουργός ή ο σύζυγος ή η σύζυγος, γιατί και γυναίκες και άνδρες είναι. Η μαμά και ο μπαμπάς σε περιπτώσεις που φέρανε μαζί. Ας πούμε ο μπαμπάς της κυρίας Ζαχαράκη, της Μαρίνας Ζαχαράκη, είχε φουσκώσει από... Μην μιλάτε τώρα για γονείς. Οι γονείς πάντα φουσκώνουν από περηφάνεια και χαρά για τα παιδιά τους, ό,τι και να κάνουν στη ζωή τους και μισό βήμα να κάνουν. Οπότε είναι αλλιώς. Εγώ μιλάω για τους συζύγους όμως. Οι σύντροφοι ήταν όλοι κορδωτοί και χαρούμενοι και τα παιδιά επίσης. Όταν ήταν λίγο μεγαλύτερα και καταλάβαιναν που πάνε, τα βλέπα πάρα πολύ χαρούμενα. Έχει και πολύ πλάκα που όταν μιλούσαν στο πρώτο πληθυντικό. Έλεγε τώρα έχουμε πολλή δουλειά και ήταν η σύζυγος. Τώρα πραγματικά κουραστήκαμε, αλλά τώρα αναλαμβάνουμε δράση. Στο πρώτο πληθυντικό. Εντάξει, είναι οικογενειακή υπόθεση. Ρε παιδιά, δώστε μου λίγο την οικογένεια Γεωργιάδη Μανολίδου. Γιατί το λέω τώρα αυτό, γιατί αυτά τα παιδάκια τα ξέρω και αυτά από πολύ μικρά. Όταν τα λέγαμε με την Ευγενία παλαιότερες εποχές που έκανε συνεργασίες στην τηλεόραση και τα έχω στο μυαλό μου από μωράκι. Από το γάμο τους και μετά κτλ. Και τώρα λέω, ρε παιδιά, ποιο είναι το μεγάλο τους. Μπερδεύτηκα, τον μικρό τον βλέπω. Έχει περάσει. Ο μεγάλος ποιος είναι, αυτός που είναι δίπλα στην Ευγενία Μανολίδου, πιο ψηλός από τους. Έχει περάσει. Έλα, Χρήστε και Παναγία. Πόσο είναι αυτό το παιδί τώρα. Δεν θα είναι. Είναι 14 και την πέρασε. Εγώ εκεί το έχω στο μυαλό μου, δεν είναι παραπάνω. Νομίζω πρέπει να είναι λίγο. Α, εγώ κάτι τέτοια χαζεύω. Τα παιδιά που ψηλώσανε, που μοιάζουνε. Μέχρι εκεί. Έτσι, έτσι. Για ρούχα να ρωτήσω την κυρία Ελιάνα. Ελιάνα μου. Το λευκό ξεχώρισε, καταλαβαίνεις. Πάντα το λευκό έχει την καλύτερη θέση, νομίζω, σε τέτοιες περιστάσεις. Ναι, γενικότερα. Ναι, φυσικά, γιατί δίνει μια αρχοντιά, φυσικά, και επίσης είναι και σημειολογικά πάρα πολύ ουδέτερο. Είναι και ελπιδοφόρο χρώμα. Είναι ουδέτερο. Μουντό. Δεν θα πει κανένας γιατί διάλεξες το λευκό ή αχ, έχει μια ασφάλεια. Η αλήθεια είναι ότι τώρα να λέμε και μεταξύ μας τις αλήθειες. Όταν γίνονται προεκλογικές βραδιές, μη μου πείτε. Ότι δεν λέμε τι έβαλε όταν ειδικά πρόκειται για γυναίκα η παρουσιάστρια των ειδήσεων. Τι χρώμα φόρεσε, γιατί εδώ εσύ που δεν είσαι παρουσιάστρια ειδήσεων και το σκέφτεσαι, λες τέλειωσαν οι εκλογές, ξέρω εγώ σήμερα. Τι να βάλω, να βρω ένα τελείως ουδέτερο. Να μην είναι ούτε μπλε, ούτε κόκκινο, ούτε πράσινο. Να, ναι, ξέρω εγώ. Και το πρώτο που σκέφτεσαι είναι το λευκό. Να είναι το λευκό, αυτό το σπασμένο ιβουάρ. Ποτέ. Τι να φοράγε. Γιατί, γιατί για να μην λερώσει, παιδιά. Γιατί δεν ελέγχω το περιβάλλον. Καλά, δεν θα τρώνε χάμπουγκερ. Αν για μένα, καλά. Περιστέρι, γούρι. Είναι πολύ άσπρο και πολύ φαίνεται και πάρα πολλά φώτα, φλας, φωτογράφη κλπ. Έχεις φόβο του λευκού. Δεν έχω κανένα φόβο του λευκού, κανένα φόβο κανενός χρώματος. Αλλά θα φορούσα κάτι που να είναι λίγο πιο σε. Σε σκούρο μπλε, α πούμε. Εγώ δεν θα το μπορούσα για να μην. Δηλαδή σε γκρι, σε κάποιο πιο μπέζε. Τώρα εμείς τα κορίτσια σε γκρι, γιατί να χλωμιάσουμε να βάλουμε τον γκρι, δεν είναι ένα χρώμα που θα. Το πρόσωπο θα φανεί. Θα δώσει κιόλα κάτι παραπάνω. Ναι. Δεν θες να. Όχι γκρι. Τέλος πάντων. Εγώ δεν θα μπορούσα να κάνω ένα στρώμα από το μπλε τη Ελλάδα. Ξέρει πόσε αποχρώσει έχει το μπλε. Πάρα πολλές. Πάρα πολλές. Το πράσινο, να κοίταξε μια ωραία ο Σάββας φοράει. Κοίταξε μια αντίθετη δίπλα. Δηλαδή πάρα πολλά και πολύ ωραία. Το πολύ λευκό είναι πολύ επικίνδυνο. Ειδικά σε περιπτώσεις πρέπει να περπατήσεις, να περάσεις κήπο, να κάτσεις, να υδρώσεις. Εγώ λευκό δεν θα. Τίποτα. Όλο λάθος. Και άλλα τα κορίτσια και άλλα τα αγόρια. Εσείς δεν μπορείτε να το σκέφτεστε για τα κουστούμια. Φυσικά δεν μιλάω για άντρες εγώ. Μιλάω για εμάς τις γυναίκες κυρίως. Τους άντρες είναι λίγο πιο λερώθηκα, παιδιά, sorry. Μια γυναίκα θα αισθανθεί ενδεχομένως λίγο πιο άσχημα διότι έχει φροντίσει περισσότερο να ξεχωρίσει
έτσι, διότι είναι ο χαρακτήρας της. Δεν το λέω για το φίλο. Εγώ αν το φορούσα το λευκό θα ήμουν ξεχωρίσει. Ο ξυπόλυτος πρίγκιπς, ο Βουτσάς. Όλες λευκό βάλανε εκτός από την κυρία Μιχαηλίδου, η οποία έβαλε ένα σκούρο μπλε ίσιο φόρεμα. Όλες οι υπόλοιπες φορούσαν λευκό σήμερα. Ποιο σου άρεσε περισσότερο από ό,τι είδες? Από τις εμφανίσεις αυτές. Θα σου πω, το γεγονός ότι φορούσαν τελικά όλες λευκό κάπως αδίκησε γιατί δεν ξεχώρισε καμία. Μου άρεσε η κυρία Μιχαηλίδου που φορούσε και αυτό το ζωνάκι εδώ πέρα, τον μπέζ και τις μπέζ γόβες. Καλά, είναι και νέα γυναίκα, όμορφη, ναι. Λαμπερή, γλυκιά. Ότι κάτω αν χαμογελάει είναι ακόμα πιο γλυκιά. Μιλάμε μόνο για εικόνα, παιδιά, μην μπερδευόμαστε τώρα έτσι. Λέμε εικόνα. Η κυρία Κεφαλογιάννη με ένα ωραίο λευκό, ναι, πολύ μου άρεσε. Πολύ αρχοντικό, πολύ αρχοντικό αυτό που ήταν ωραία και τα μαλλιά τη. Αλλά να σου πω κάτι. Η Έλενα Ράπτη, η οποία έκανε την πολύ κλασική και διαχρονική επιλογή ενός μαύρου κοστούμιου, επειδή δεν το επιλέξαν πολλές, κάπως και εκείνη ξεχώρισε. Έχει τον αέρα της, έχει τα ωραία της σκοτεινά μαλλιά. Επειδή έχει αυτό το πολύ ωραίο κορμί, ό,τι και να φορέσει, και το πιο απλό ρούχο, καλή ώρα τώρα που στη βλέπω από μακριά με δυσκολία. Ένα μαύρο κοστούμι, μια μπλούζα, ναι. Το αναδεικνύει. Το βλέπεις, ρε παιδί μου, δεν δυσκολεύεσαι. Το αναδεικνύει γιατί είναι ξανθιά. Ναι, είναι και λαμπειρή, είναι κατάξανθη με το λευκό. Είναι... Τι πάει, δεν την. Πάντως, επειδή είναι τα θέματά μου σήμερα, είναι κυβέρνηση 2023 φθινόπωρο χειμώνα κολεξιών. Φθινόπωρο χειμώνα. Ναι, ρε Σάββα, τα θέματα. Σάββα. Δικό μου θέμα, μου δεν να σου πω κάτι. Τα θέματά σου. Και θα κλείσω το θέμα με την ορκομοσία. Τα θέματα σου, Σάβα μου, έρχονται σε λίγο. Και άμα θέλεις, έλα να τα συζητήσουμε μαζί, γιατί θα έχουμε κοντά μας την Πόπη Γαλάτουλα. Της έχουμε ζητήσει λίγο πριν κλείσουμε τη φετινή σεζόν, την ερχόμενη Παρασκευή, να συζητήσουμε και να αναφέρουμε κάποια βιβλία τα οποία ουσιαστικά σε βοηθούν να βοηθήσεις τη ζωή σου να γίνει καλύτερη. Και πώς γίνεται αυτό? Όταν βρίσκεις λύσεις και απαντήσεις σε θέματα που σε απασχολούν για σένα ή για τα παιδιά σου ή για την προσωπική σου ζωή, γενικότερα για τη συναναστροφή σου σε αυτή τη ζωή και πώς κινείσαι. Και πάνω-πάνω, κοιτάξτε ένα βιβλίο που έχω, «Παιδί σε κρίση». Λοιπόν, να το διαβάσουμε όλοι. Εξαιρετικό βιβλίο. Το έχεις διαβάσει? Ναι, ναι, εξαιρετικό βιβλίο. Το έχεις διαβάσει? Ναι. Και έχει μέσα και ωραίες εικόνες και σου εξηγεί γιατί και πώς. Πες μου κάτι, εσύ τώρα, με μικρό παιδάκι που δεν είναι, αυτά συνήθως είναι από κάποια ηλικία και μετά. Δηλαδή μετά τα 7 ξεκινάει και φυσικά όσο προχωράει στην εφηβεία. Τώρα ένα παιδάκι 3 χρονών, τι σε κρίση, ήσυχα είναι όλα. Θα το δούμε. Λοιπόν, τι το διάβασε? Πώς να αντιμετωπίσουμε, λέει, και να βοηθήσουμε το παιδί μας που είναι σε κρίση. Δηλαδή, σου τι έχει... κρίση, ρε Σάβα, για πες. Τι... Σου έχει μέσα, ρε παιδί μου, τρόπο αντιμετώπισης και σοπίχη. Ακούστε τι έγινε χθες, ας πούμε, με το παιδί μου. Χθες μου ζήτησε ένα ποτήρι νερό. Συνήθως μου ζητάει παγάκια, έτσι. Ναι. Της έβαλα παγάκια, εχθές δεν ήθελε και έκλαιγε τύπου λες και τι να σου πω τώρα. Λες και τι έγινε το χειρότερο. Είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζεις. Θα μπορούσε κάποιος να πει, ας πούμε, έλα, δεν έγινε και τίποτα. Όμως το παιδί εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό. Οπότε σου δείχνει και την άλλη περίπτωση, ότι μπορείς να του πεις, σε καταλαβαίνω σήμερα ότι δεν θέλεις παγάκια, σου ζητώ συγγνώμη, να βγάλω τα παγάκια και να σου δώσω και το νεράκι. Ναι, είναι ενδεδειγμένο τώρα. Είναι εικονογραφημένο. Με αυτά και εμένα μου ζητάει το τόστ να μην το κόβω διαγώνια. Σκέψου. Δηλαδή, συγγνώμη που το κόβω διαγώνια. Είναι στην ψυχοσύνδεση του παιδιού και στο πώς το έχει φανταστεί, είναι κάτι μοναδικό. Θέλω να το διαβάσω το βιβλίο γιατί. Έχει πάρα πολλές εικόνες, σχέδια που συνήθως είναι ένα παιδί και από πάνω ένας μπαμπάς και μία μαμά σε απόγνωση έξαλλη. Έτσι όμως. Και την άλλη πλευρά. Ένα στο τόστο, η μάνα που θα έλεγε αυτό είναι το τόστο, ποιος πεινάει τρώει και στα πάνω θα έλεγε θα έχει κατάπλασμα. Γιατί θα κρυώσουν τα λαιμά σου. Αυτά μπορεί να γίνει. Ωραία, ωραία. Προχωράω. Οι 8 κανόνες της αγάπης. Επίσης, είναι από τον συγγραφέα του best seller Σκέψου σαν μοναχός. Πώς να τη βρεις, πώς να την κρατήσεις, την αγάπη μιλάω, και να την ελευθερώσεις. Επίσης πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Μισό λεπτάκι. Γίνε ο γονιός που θες. Όχι, έχει σημασία, που θες. Θα τα διαβάσουμε λοιπόν και θα τα πούμε σε λίγο, όπως και το «Δε με καταλαβαίνεις», οδηγός ζωής για έφηβες και νέες. Βέβαια, εφηβεία, το ξέρουμε. Είναι η ατάκα που μπορεί να ακούσεις συχνότερα ή που να έχεις πει και εσύ συχνότερα. Δεν με καταλαβαίνεις. Ναι, αλλά κοίταξε τον τίτλο. Φτάνεις στο «Με καταλαβαίνεις» κάτω. Σιγά-σιγά σβήνει. Σιγά-σιγά. Για να φτάσει εδώ στο «Με καταλαβαίνεις». Η επανάσταση της γλυκόζης, ρυθμίζω το ζάχαρό σου, θα αλλάξει τη ζωή σου. 7 βήματα για να ζεις τη ζωή που ονειρεύεσαι.
Γιατί δεν μου το είχε πει κανείς, γιατί... Αν δεν ήξερε, δεν ρώταγες είναι. Αν δεν το είχε πει κανείς. Τα έχουν βάσει και φωτογραφία στο Instagram, γιατί εκδόσεις ψυχογιός δίνουν δώρο σε εσάς, σε 15 από εσάς, από ένα βιβλίο της επιλογής σας, από αυτά που θα δείτε στη φωτογραφία στο Instagram. Αυτά λοιπόν είναι σε λίγο και είναι τα δικά μας. Ναι, μαζί με τα θέματα μόδας που τα έχεις, Σάβα, έχεις δίκιο. Τώρα, σε αυτά που δεν έχεις, στα τηλεοπτικά, πάμε στην Άνση να ακούς, τι κι άλλα, όχι, κάτσε λίγο, να μπούμε στα τηλεοπτικά. Ξεκινήστε εσείς μετά, αλλά και έρχεται το δικό μέτρο, να μην κάνω κανένα λάθος. Κάνω εγώ εισαγωγή, περίμενε. Επειδή είναι οι μέρες, Ελένη, που είναι η παράδοση παραλαβή, η τιμητική της, σου έχω σούπερ πρωταγωνιστή που κάνει παράδοση παραλαβή. Κανονικά, ήταν σε αγαπημένη σειρά του Μέγκα και θα έρθει από Σεπτέμβρη σε μεγάλη παραγωγή του Μέγκα που περιμένουμε πώς και πώς. Το Ναυάγιο. Ακριβώς το Ναυάγιο. Ο λόγος για ποιον, για τον Μιχαήλ Ταμπακάκη. Μάλιστα. Το φίλο μας που φέτος τον απολαύσαμε όλο το χειμώνα στο Μαύρο Ρόδο. Mm-hmm. Και ο επόμενος χειμώνας θα τον ξαναβρει στο Μέγκα, στο Ναυάγιο του Σπύρου Πετρουλάκη. Μία από τις πιο φιλόδοξες παραγωγές που θα έχει το κανάλι μας, που μεταφέρει στη μικρή οθόνη την γνωστή ιστορία με το Ναυάγιο στη Φαλκονέρα. Θα είναι μία συγκλονιστική σειρά από ό,τι μαθαίνω, με εντυπωσιακή φωτογραφία, πολύ μεγάλο cast, μία πολύ συγκινητική ιστορία θα μας διηγηθεί. Και έτσι λοιπόν, ο Μιχαήλ παραμένει στο μεγάλο κανάλι και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε ποιος ακριβώς θα είναι ο καινούριος του ρόλος μετά το Μαύρο Ρόδο. Βέβαια, θέλω να σου πω ότι και το Μαύρο Ρόδο τώρα που φτάνει στο τέλος του, οι εξελίξεις είναι συγκλονιστικές. Την άλλη Παρασκευή τελειώνει και φυσικά αυτές τις μέρες έχει κορυφωθεί το ενδιαφέρον γιατί πρώτον έχουμε μάθει ότι ο Βίκος ήταν τελικά το χαμένο παιδί της Φιλαρέτης. Αυτό της είναι μοναχής. Της μοναχής, που ήταν ηγουμένη. Αυτό λοιπόν, της Κατερίνας Διδασκάλου, αυτό λοιπόν είναι μία είδηση που έχει συγκλονίσει τους πάντες. Την ίδια ώρα όμως, όλοι νομίζουν ότι έχει σκοτωθεί σε μία έτσι παγίδα θανάτου που του είχε στήσει ο Καστρινός. Τελικά δεν έχει σκοτωθεί και όχι μόνο δεν έχει σκοτωθεί, ετοιμάζεται για να φυγαδεύσει τον έρωτά του, θα πω εντός εισαγωγικών, μαζί με την Αλεξία στο εξωτερικό, αφού σκοτώσει τον Καστρινό. Και το μεγάλο ερώτημα είναι τι θα γίνει με αυτό το ζευγάρι, με τον Πέτρο και την Ελισάβετ. Τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Λοιπόν, τι θα γίνει, παιδιά, με κομμένη την ανάσα σας βλέπω να περιμένετε. Ο Πέτρος πρώτον πληροφορεί. Που βλέπω. Αυτό. Που βλέπεις είναι. Είναι έγκυος η Ελισάβετ, είναι πολύ έγκυος. Στον Πέτρο αρχικά είχε πει ότι έχει αποβάλει και ότι δεν υπάρχει αυτή η εγκυμοσύνη για να τον κρατήσει μακριά από τη ζωή της. Ο Πέτρος σε αυτά τα τελευταία επεισόδια μαθαίνει ότι τελικά η κοίηση προχωρά κανονικά. Και μένει να δούμε, θα είναι happy end. Αυτός ο έρωτας επιτέλους μετά από 8 μήνες θα είναι ο έρωτας ο οποίος θα ανθίσει και θα κρατήσει για πάντα. Δεν ξέρω, νομίζω το ότι θα είναι happy. Δεν θα μας το δείξει σειρά, γιατί θα τελειώσει την άλλη εβδομάδα. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά άμα. Πώς θα κλείσει. Για πάντα θα το εισπράξω εγώ. Θα θεωρώ πω ότι με όλη αυτή τη διαδρομή που έχουν κάνει το πάνε για happy end. Νομίζω. Έτσι, αυτό λέω. Με όλα αυτά που έχουν γίνει, τις δυσκολίες, ανατροπές. Μία λύτρωση, μία δικαίωση. Όχι, και εγώ μαζί του θέλω. Εντάξει. Πολύ. Να μην την έχω δει τσάμπα τη σειρά. Γιατί αν ήταν λίγο δεν θα το δείξαμε. Μα ναι. Πάλι έτσι. Φαίνεται. Αυτό το δείξαμε. Μα το είδαμε ξεκάθαρα. Αλίμονο. Happy end, αν δεν έχει αυτό, έχουν πρόβλημα. Ναι. Ας αφήσουμε τα τηλεοπτικά. Σάβα μου, για πες μου. Εχθές πήγε ο Κωνσταντίνος Βασάλος στο Νικό Μουτσινά. Πήγε. Όσοι το είδανε μου είπαν ότι είχε την πλάκα του. Όλο έργο. Δεν ξέρω χρόνια. Συνύπαρξη. Έχει έρθει στο σπίτι, έχει έρθει και γνωρίσει και την κόρη μου, κάναμε παρέα. Είδα έναν άλλο Κωνσταντίνο. Ένα Κωνσταντίνο πιο όριμο, με φράδια λόγου, με ωραία ατάκα. Κάλμα, ωραία. Τα είπε και όπως έπρεπε να τα πει σε αυτούς που τον επικρίνουν. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά σου είπα, το κυριότερο που μου άρεσε ήταν ότι έχει οριμάσει πάρα πολύ. Και θεωρώ ότι θα, όποια εκπομπή και να πάρει θα έχει να δώσει πάρα πολλά. Αρκεί να την γουστάρει. Τι είπε, μίλησε για εκπομπές. Τον ρώτησε ο Νίκος τι εκπομπή θα θέλεις και λέει εκπομπή που να περνάω καλά. Και του λέει πες μας, δεν ξέρω, του λέει. Τι να με του λέει, σε ένα πάνελ για να σχολιάζω. Α, κύριε Τάδε, πώς πήγε το νομικό αυτό ή το ένα ή το ρούχο. Σαν τη δική αυτό. Καλή ώρα. Ή να πάει σε μια εκπομπή που θα γουστάρει. Πραγματικά. Και νομίζω ότι έχει πάρα πολλά να δώσει ο Κωνσταντίνος. Είδα έναν πολύ άλλο άνθρωπο και πολύ τον χάρη. Είσαι ωραίος, πολύ έμπειρος και πολύ ωραίος. Έλα να το ακούσουμε. Αυτό να λέγεται. Λοιπόν, αρχικά πες μου πώς είμαστε. Στεναχωρημένη. Γιατί ρε παιδί. Έλα ρε Νίκο μου, αποχώρησα λίγο πριν τον τελικό, στεναχωρήθηκα λίγο, αλλά έτσι είναι η ζωή, προχωράμε, δεν θα κάτσουμε να στεναχωρηθούμε παραπάνω.
Πόσο ψεύτης ο Βασάλος. Να σου πω, Βασάλο. Θα λέμε αλήθεια ή ψέματα. Όχι, αλήθεια θέλω. Ωραία, σου λέω στεναχωρήθηκα που έφυγα 8. Όχι, ναι. Δεν το περίμενα, τι να κάνω τώρα. Ναι, αυτό ήθελα να σου πω. Ναι, αυτοκριτική μου, εγώ την κάνω. Άλλοι δεν την κάνουν την αυτοκριτική τους. Ναι, είπα, το ξέρουμε. Στην αρχή δεν ήμουν καλός. Οκ, okay, μετά το βρήκα λίγο παραπάνω. Δεν ψηφίζουμε μόνο αγωνιστικά. Ολυμπιακούς αγώνες δεν πήγα. Καθόλου. Δεν πήγα στους Ολυμπιακούς αγώνες. Τηλεοπτικό προϊόν είναι. Οπότε λογικά και ο κόσμος μπορεί να ψηφίζει ανθρώπους οι οποίους τους αρέσει να τους βλέπει κτλ. Τι σταμάτησε να αρέσει δηλαδή σε σχέση σε με σένα από τον κόσμο. Αυτό που του άρεσε, τι ήταν αυτό που άλλαξε. Το λάθος μου ποιο ήταν που το κατάλαβα εκ των υστέρων, ότι δεν σκέφτηκα τηλεοπτικά. Και επειδή το Survivor ήταν 3 Survivor, ήταν το backstage, ήταν το on camera και ήταν και το. Μονταρισμένο. Και ήταν και το χειρότερο Survivor αυτό που ήταν έξω στις εκπομπές, εδώ. Εδώ. Γιατί? Εδώ, αυτά που είδα και δεν διάβασα και άκουσα. Από όλους τους καλοπροαίρετους, εδώ τους ανθρώπους. Παραποιήθηκε σε κάποιες φάσεις η αλήθεια. Ναι, δηλαδή, αλλά από κάτι παίχτες που βγήκαν εδώ, ερχόντουσαν σε σένα και λέγανε κάτι αρλουμπολογίες, κάτι δημοσιογράφοι οι οποίοι έχουν το ρεπορτάζ, αλλά έχουν το ρεπορτάζ μόνο για μένα, για τους άλλους δεν το έχουν. Άρα, για να καταλάβω, αυτό ένιωσε, ρε παιδάκι μου, ότι έγινε πολύ προσωπικό για κάποιο λόγο. Εγώ αυτό θέλω να καταλάβω. Δεν ξέρω, μάλλον τα παιδιά φοβήθηκαν μην τους πάρω τη δουλειά, από ό,τι είπα και στα story μου χθες. Δηλαδή, φοβούνται μην τους πάρω τη δουλειά. Δεν έχω σκοπό να πάρω δουλειά σε κανέναν από κανένα πάνελ. Δέχτηκα, είδα πάρα πολύ πόλεμο από παίχτες που αποχωρήσανε, χωρίς να έχω καμία εγώ σύνδεση με αυτά που λέγανε. Δέχτηκα πόλεμο από κάτι δημοσιογράφους που πάλι δεν κατάλαβα το λόγο για ποιο λόγο να γίνει στο πρόσωπό μου. Δεν σου έχουν γίνει πάρα πολλές προτάσεις. Καταρχάς να πω ότι δεν έχω κινητό. Γιατί? 6 μήνες που το είχα κλειστό, ναι, μου πήρανε τον αριθμό. Και πήρα τηλέφωνο και λέω, παιδιά, πού είναι ο αριθμός μου? Και λέει, το είχατε απεργοποιημένο πάρα πολύ καιρό, κύριε. Πρέπει να κάνετε μια επανέκδοση, πρέπει να περιμένετε, λέει, 48 ώρες. Και λέω, οι προτάσεις τρέχουν. Εγώ τι θα κάνω, πώς θα απαντήσω? Τι θα κάνεις τώρα εσύ, τι έγινε? Τι θα κάνεις του χρόνου, τι θέλεις να κάνεις του χρόνου, θες να κάνεις τηλεόραση? Κάτι που να μ' αρέσει πάρα πολύ, αυτό θέλω να κάνω. Δεν υπάρχει, είναι πολύ γενικό αυτό. Για κάτι που να μ' αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή να το γουστάρω αυτό που θα κάνω. Τι σ' αρέσει? Μην πηγαίνω και με το ζόρι. Με να σχολιάζω, να βγαίνει ένας δικηγόρος, τι έγινε, πείτε μας. Ο αντίδικος είπε αυτό. Σε είχαμε δει σε αυτά τα θέματα. Είδες πόσο καλός ήμουνα. Πες μου λίγο προσωπικά, πώς είσαι στο νησί? Τι εννοείς? Καταλάβανε όλοι. Είμαι ελεύθερος, είμαι μόνος. Πολύ άνετος, πολύ ωραίος, πολύ ευχάριστος. Είδες λέει πόσο καλός ήμουνα. Δεν έμπαινε καθόλου σε αυτά τα θέματα μεταξύ ο Κωνσταντίνος. Θέλω να σου πω κάτι. Αυτό που λέει ότι φοβούνται μην τους πάρουν τη δουλειά, θέλω να πω ότι, και το λέω συνέχεια, ότι υπάρχει ψωμάκι για όλους. Το ότι κάποιος μπορεί να πάρει μία χή εκπομπή δεν σημαίνει ότι κλείνει τις πόρτες σε κάποιον άλλο. Χαίρομαι να μου πάρει τη δουλειά. Δίνω, λέει. Ο άνθρωπος έχει πλάκα. Έχει πλάκα. Ελάτε να τα πάρετε. Για αυτή τη δουλειά φαίνεται πολύ έτοιμος. Και τι ακούγεται το θέμα είναι αντέχει. Φέη του χρόνου. Ότι συζητάει με τη Φέη. Το πιο λογικό δεν είναι, αφού είναι τον θέλουν. Είναι αυτά, η αλήθεια είναι ότι τον θέλουν πολύ. Όπως ότι μπορεί να είναι και στο I am celebrity, get me out of here. Το καινούριο το reality του καναλιού. Σαν παίκτης πάλι, γιατί έχει δηλώσει και επαγγελματίας παίκτης. Σαν συμπαρουσιαστής του Γιώργου Λιανού. Γιατί εκεί υπάρχει και μια δεύτερη θέση συμπαρουσίαση στο project αυτό. Που θεωρούν ότι ο Βασάλος, εάν και εφόσον τα βρούνε, θα είναι από τους ιδανικότερους. Και θεωρώ ότι είναι πιο έτοιμος από ποτέ. Εγώ έτσι τον είδα χθες. Αυτό που είδα για εμένα, θα ήθελα να μην τον ξαναδώ παίχτη. Θα ήθελα να τον ξαναδώ σε ρόλο παρουσιαστή. Ναι, να μην περιμένει. Άσχημα πήγε ο άνθρωπος, από ό,τι άκουσα και δεν ξέρω τι ισχύει. Έβγαλε πολλά χρήματα. Okay, πολύ καλά χρήματα δηλαδή για τους. Δεν ξέρω πόσο καιρό ήταν εκεί, 8 μήνες. Σαν παρουσιαστή. Θέλει να χτιστεί σαν παρουσιαστή, ρε παιδιά. Καλά κάνει. Και να το κάνει. Κάτσε ρε παιδιά. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Δεν είναι και έτσι απλά τα πράγματα. Δεν παρουσιαστή φάρτε, δεν πάτε σκυλιά λέστε. Τι είμαστε εμεί εδώ πέρα, τι κάνουμε δηλαδή. Ένα Βασάλο επειδή είναι λίγο αστείο και τα λέει ωραία να πούμε χαριτωμένα. Εσύ όμως μέχρι στιγμής έχεις επιλέξει έναν δρόμο. Ναι, δεν είναι απλά κάποιος να είναι χαριτωμένος για να κάνει. Σε μια παρέα μπορεί να προσθέσει να αφαιρέσει. Αυτό όμως προϋποθέτει ότι υπάρχει και μια ομάδα που τον προστατεύει. Γιατί αν και ο Βασάλος δηλώσει αμέσως να του δώσει μια εκπομπή, θα φέρει σε δύσκολη θέση τον εαυτό του. Μια εκπομπή θέλει λίγο σε μια παρέα έχει να προσθέσει. Μάθει, Δημήτρη, τόσα χρόνια στις παραγωγές μέσα έξω και αυτά τα τάχη. Έχει σημασία να αντέχει κάποιος το χρόνο. Αν αντέχει, αν αντέχει. Θα το δείξει ο χρόνο. Ακόμη και αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ καλοί σε κάτι που διαρκεί ένα μήνα, δύο, Σάβα. Ναι, όχι, νόμιζα. Βεβαίως, ναι, όχι, όχι. Αντέχουν ένα δίμηνο, ένα τρίμηνο και τέρμα. Ναι. Το να αντέξεις ένα χρόνο, δύο, τρεις σεζόν, τέσσερις. Πέντε, είναι άλλη που αφήσεις τα χρόνια, βέβαια. Εμένα λες στις 30. Θέλω να σου πω. Ναι, δεν είναι εύκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο και δεν είναι για όλους. Δεν έχει να κάνει με το αν είσαι καλός. Να μην δοκιμαστεί το παλικάρι. Δεν μπορείς να πας σε κάτι το οποίο διαρκεί, λέμε τώρα, 1,5 χρόνο και να πεις. Ή μήπως τους δύο μήνες, αν δεν μ' αρέσει να φύγω. Καταρχήν δεν κάνεις ένα αυτό καλό. Στον άλλον καλό. Έτσι. Στην παρά. Μα έτσι κι αλλιώς μιλάμε και για συγκεκριμένα φορμά. Πρέπει παιδιά, να δω τον εαυτό μου να τον ζυγίσω. Δεν νομίζω ένας
άνθρωπος να καταφέρει να ορίσει, π.χ. εγώ αυτή τη στιγμή εδώ, να μπορώ να ορίσω την τύχη της εκπομπής αν εγώ είμαι γκάο και είμαι γκασμάς. Ρε παιδί μου, εγώ το παίρνω. Αν είσαι γκασμάς, θα παίρνεις δύσκολη θέση όλη την εκπομπή. Η εκπομπή όμως. Η εκπομπή όμως θα μπορέσει να με βγάλει στην άκρη. Γιατί μπορεί να γκασμοποιήσεις μια εκπομπή ολόκληρη. Να ολοκληρώσω λίγο. Μισό λεπτό, ρε παιδιά. Λίγες μέρες μένουν να ολοκληρώσω. Μισό λεπτό. Βεβαίως. Λέω λοιπόν ότι ο άνθρωπος που θα είναι γκασμάς και θα είναι χύμα και δεν θα μπορεί να τα πει σωστά, είτε θα παραγωνιστεί, είτε θα του γίνουν συστάσεις, είτε θα κάτσει λίγο στην άκρη, είτε θα του δώσουν συγκεκριμένο ρόλο, π.χ. 5-10 λεπτά. Α, εγώ δεν είπα αυτό. Δεν μπορεί να καταστρέψει ένα σύστημα. Είπα αν αντέχει ο άνθρωπος αυτό. Είπα ακριβώς το αντίθετο. Εγώ επειδή το ξέρω, θεωρώ ότι αντέχει και έχει περάσει από συγκεκριμένους συνεργάτες, του οποίους γνωρίζω, και έχει περάσει εξετάσεις. Αντέχει. Το ξέρω. Για εκείνον, όχι για το υπόλοιπο πλαίσιο. Για τον ίδιο. Για τον ίδιο. Αυτό σου λέω. Όχι ότι αν καταστρέψει. Μα για τον ίδιο σου λέω. Αντέχει. Θα επιβιώσει σίγουρα. Το θέμα είναι, ρε παιδιά, συγγνώμη για το άμα celebrity get me out of here. Επειδή αυτό είναι ένα ξένο κόνσεπτ που έρχεται τώρα στο εξωτερικό. Μπαίνανε celebrities. Τώρα στην Ελλάδα, αν ο Βασάλος που δηλώνει επαγγελματία παίκτη reality θεωρεί ότι πρέπει να είναι στην παρουσίαση, ποιοι θα είναι celebrities. Θα πήγαινε. Όχι. Εσύ, οκ, okay, όχι. Καταρχήν, υπάρχουν πολλοί που θα πηγαίνανε. Το θέμα είναι ότι θέλω να πω ότι έχουμε μία έλλειψη. Έχουμε μία έλλειψη. Ναι. Γιατί και τα All Star και όσες φορές. Ναι, celebrity λέμε όποιο ξέρουμε το όνομά του ή όποιο είναι αυτό που λέμε πραγματικά celebrity. Στο εξωτερικό. Σε αυτό το σημείο που έχουμε φτάσει με τόσα πολλά. Με τόσο όποιος δεχτεί. Ναι, με τόσες πολλές εκπομπές τέτοιου είδους, παράγουμε περισσότερες τέτοιες εκπομπές από τις celebrities. Οπότε είναι απλά να είναι γνωστός. Γεγονός. Γιατί και στο Survivor, όταν ψάχνουν τους διασύμους που λέμε, λες αυτός ποιος είναι. Τα τρία τέταρτα της ομάδας δεν ξέρεις. Είναι στην τοπική αγορά, ας το πούμε. Αυτό. Οπότε εδώ τώρα αυτό το concept θα πρέπει να έχει ηχηρά ονόματα. Τέλος πάντων, ας αλλάξουμε θέμα. Για πήγαινε με λίγο. Αναβίση Νίκος Καρβέλας. Αναβιώνουν, λέει, τα τραγούδια του χωρισμού τους. Ναι. Δημήτρη. Το ξανά. Το θυμάστε. Το έγραψε ο. Για βοήθησε με λίγο. Ξανά. Ξανά. Να σε ρωτήσω. Σαν Ρουβασάκι. Α, μπράβο. Μα γι' αυτό μπερδεύτηκα. Το γράψε ο Καρβέλας. Μισό λεπτάκι, γιατί αυτό εγώ το άκουγα και έλεγα Ρουβάς. Γι' αυτό το. Λέω, είναι το μόνο ξανά που ξέρω. Αλλά μάλλον κάποιο άλλο είναι το δικό του. Ανέβηκε ήδη στο TikTok. Έχει γίνει viral. Είναι ένα βίντεο κλιπ που τραγούδισαν οι δύο το τραγούδι που είχε. Μα γιατί δεν είπαν εμεί δεν μπορούμε να χωρίσουμε που το έχουν ξαναπεί. Αυτό σκεφτόμουν. Ναι. Είναι διάφορα τραγούδια που έγραψε εκείνη την περίοδο ο Νίκος Καρβέλας. Το 1994 το έγραψε το ξανά. Και άλλα τα οποία τα έχουν βιντεοκλιπ. Βιντεοκλιποίηση με την Κριστίν Κρόκος σκηνοθέτη για να προμοτάρουν τις δύο μεγάλες συναυλίες που έρχονται από την Άννα Βύση για τα 50 χρόνια δισκογραφίας της, Θεσσαλονίκη και Αθήνα 10 και 12 Ιουλίου, στις οποίες συναυλίες θα συμμετάσχει και ο Νίκος Καρβέλας. Ωραία. Συμμετέχει. Πάντως το ξανά το έλεγε κάθε φορά, το έλεγε στο πρόγραμμα της Βύση, κάθε βράδυ. Ναι, γιατί είναι το πρώτο τραγούδι που έγραψε μετά τον χωρισμό. Οπότε ήταν ό,τι ένιωθε αυτό. Εμείς δεν μπορούμε να χωρίσουμε, το έγραψε πριν. Και τον τελευταίο χώρο, πριν χωρίσουν. Το ξανά το είχε γράψει για το Σάκη αφού είχαν χωρίσει. Εν τω μεταξύ του έτο έχουν να κάνουν από το 2003. Από το boom, boom, boom έχουν να τραγουδήσουν μαζί και είναι εντάξει πολύ. Το χόρευε αυτό, να είναι σίδα, το πες με ρυθμό. Το boom, boom, boom. Πήρε το 2003. Ταραχτήκαμε όλοι εδώ. Με το boom, boom, boom. Κάτι έτσι πώς ήρθε. Τι ωραία πέρα. Πολλά, πολλά τα ντουέτα τους πάνε. Εντάξει, τα σπάνε τα ντουέτα. Φανταστικά. Θες για τη μουσική θα ρωτάς εμένα. Ναι, Φαραώ μου, ναι. Εσύ το δωρεί το μπουμ-μπουμ, το χόρευες. Στο κέντρο τη Δευτέρα θα χαρώ. Να σου πω, αλλά θα τα μάθαινα αυτά από άλλες φίλες μου εδώ στο Μέγκα το καλό το καλύτερο. Δεν το περίμενα να σε έχω δίπλα μου και να μην μου τα λες. Δεν πολύ γιατί λέω θα με πάρει από το λαιμό. Δεν ξέρεις ποτέ. Καταρχήν σου λέω πράγματα με πιστεύεις. Λοιπόν, ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τι λέμε. Τίποτα, κάπου με κάλεσαν να παίξω μουσική. Ξέρεις τα δικά μου, τα μαύρα. Θα παίξει κάπου μουσική τα δικά του, τα ωραία, τα κομμάτια, τα. Τα μαύρα, τα τσόου και τα soundtracks. Και εμένα. Εγώ λέω ψέματα, Ρελένη. Δεν λέω και δημόσια. Δεν λέω ψέματα. Εγώ λέω αλήθειες. Ποιος με πιστεύει. Αλλά αυτές είναι που λέω. Λοιπόν, εμένα μου είπε δικός μου πολύ άνθρωπος, αγαπημένοι φίλοι. Πάμε τη Δευτέρα, μου λέει, να πούμε και σε κανένα δυο άλλες που το συζητάμε να ακούσουμε που θα παίζει μουσική ο Θοδωρής. Και εγώ αρχίζω και σκέφτομαι. Ο Μαραντίνης, ο έτσι. Και να λέω κι εγώ τώρα. Εμένα γιατί μου το λένε. Δεν τους ξέρω. Δεν κάνω παρέα. Γιατί να πάω. Λέω δικό σου. Ο δικός μου, λέω, δύο δικούς μου έχω Θεοδωρίδες. Τον αδερφό μου και τον Κουτσογιαννό μου. Δύο και έχω. Πάλι είπες τον αδερφό σου αντί για μένα. Ναι, ρε, δεν το φανταζόταν. Συγγνώμη κιόλα. Δεν το φανταζόταν. Μου είπανε στην Αθήνα μουσική, εσύ Φαραώ και λέω κι εγώ Φαραώ. Όχι, μη λες τέτοια, δεν θα. Όχι. Άλλο είναι.
Λάθος, το λέω λάθος. Ολόσωστα. Ολόσωστα. Εκεί η Αιγύπτου. Ναι. Ολόσωστα. Το παιδί. Μα από εκεί μου είναι αυτό το θυμόμουν. Εγώ δεν θυμάμαι μαγαζιά, δεν τα ξέρω. Τέλεια. Λοιπόν, δεν θα βρούμε ούτε σκαμπό, Ελένη. Πάω για πλάκα λίγο έτσι. Δηλαδή δεν είναι η δουλειά. Θα πάει παιδί μουσική. Ναι, δεν θα βάλω για πλάκα μουσική. Ταινίες θα παίξουν. Όχι. Δεν ξέρω γιατί. Εσύ μόνο για ταινίες θες να μιλάς. Γι' αυτό λέω. Να την βεβαιώσω. Είσαι ικανός να πετάξεις σε κάποια ταινία. Μήμα κιόλα. Ντέξ από τη μία μπομπίνα από την άλλη να παίζει η ταινία. Τρεις λέξεις. Όλα μαζί. Λοιπόν, τα αφήνω και πάω παρακάτω. Ελιανούλα μου, έλα να πούμε λίγο για την Kim Kardashian. Τι έγινε. Λοιπόν, η Kim. Τι έγινε. Τι έγινε πάλι με αυτή. Ντράπηκε. Η Kim Kardashian, λοιπόν, την οποία τη θαυμάσαμε αρχικά στις φωτογραφίες από την Ιταλική Vogue, όπου φωτογραφήθηκε για το εξώφυλλο και μέσα σε φωτογράφηση, έκανε κάποιες δηλώσεις πολύ σημαντικές για το χωρισμό της, βασικά, και μίλησε και είπε για τα προβλήματα που είχε με τον Kanye West και πώς προτιμούσε να μην απαντάει και να μην έχει εκείνη τον τελευταίο λόγο, γιατί όπως είπε, θα έλυνε κανένα πρόβλημα. Όχι. Θα βοηθούσε καλύτερα η σιωπή μου. Πράγματι. Οπότε γι' αυτό το χειρίστηκε έτσι. Αλλά η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι ήταν όταν ο Kanye West ζήτησε να αποβληθεί από το σχολείο που πήγαινε η North, η μεγάλη του κόρη, διότι χάλαγε, λέει, την λευκή περιοχή, υπεροχή, φοβερό, την οποία έχει εκείνο στο μυαλό του. Φοβερός. Λόγω χρώματος, Ελένη, για την κόρη του. Λοιπόν, αυτός για την κόρη είναι λίγο ασύλληπτο. Είναι λίγο βαρύ. Θυμούμε όμως ότι αυτός, έχουμε μάθει μέσα στα χρόνια, ότι έχει διάφορα θέματα να λύσει. Έχει πολλά θέματα ψυχικής υγείας. Γι' αυτό το λέω δηλαδή. Υγείας, και εκείνη επιλέγει πραγματικά στοικότητα, υπομονή και το να μην μιλάει και να μην τοποθετείται. Είναι υπέρ της λευκής υπεροχής, σωστά. Ναι, ναι. Φοβερό. Και η κόρη του χάλαγε τη λευκή υπεροχή που είχε υπόψη του για τη γειτονιά. Με γι' αυτό είπα, καταλαβαίνεις. Γι' αυτό επιμένω και λέω ότι ο άνθρωπος όμως γνωρίζουμε πια τα τελευταία χρόνια ότι έχει πάρα πολλά θέματα που πρέπει να λύσει ο ίδιος. Πολλά, οπότε πολλά. Πρέπει κάπως να τα ακούμε αυτά και να, είναι να το σκεφτόμαστε. Είναι αλλιώς να το είναι ψυχικά και πνευματικά. Δεν μιλάει για το παιδί του. Μπορεί ούτε καν να το συνειδητοποιεί αυτό που λέει. Σε κάθε περίπτωση, το άλλο το οποίο έχει ενδιαφέρον είναι ότι παραδέχθηκε ότι η ίδια έχει πάει σε ένα medium, σε ένα πρόσωπο δηλαδή το οποίο αναζητούσε το τι έκανε στις προηγούμενες ζωές της, η Kim Kardashian, γιατί όπως φαίνεται πιστεύει σε αυτό, και λέει ότι η ψυχή της είχε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ σε προηγούμενες ζωές, είχε κάνει πάρα πολύ δουλειά και γι' αυτό τώρα μπορεί και τα αντέχει όλα. Γιατί έχει οχυρωθεί ψυχικά τόσο ώστε να μπορεί να τα αντέξει και όπως λέει, ως τώρα τίποτα δεν έχει καταφέρει να με σπάσει. Αυτά και μίλησε και περί αυτοπεποίθησης και είπε ότι το πρόβλημα ξεκινάει όταν προσπαθείς να πάρεις αυτοπεποίθηση από το σύντροφό σου και το άτομο με το οποίο συνδέεσαι. Σωστά, που είναι γύρω-γύρω. Ενώ τώρα επικεντρώνομαι να την παίρνω όλη από τον εαυτό μου. Μάλιστα. Λοιπόν, και μια και είμαστε εκεί στους celebrities και συγκεκριμένα στην Kim Kardashian, η οποία έχει βγάλει πάρα πολλά χρήματα και μπράβο της που τα έχει καταφέρει τόσο καλά ως επιχειρηματίας. Το θέμα που έχουμε σήμερα να δούμε με την Κάλια μας έχει να κάνει και με άλλους τέτοιους celebrities, θα πω, που κατάφεραν να βγάλουν πραγματικά πάρα πολλά χρήματα. Διάβαζα προχτές που έλεγε για τη Ριάννα ότι θα σταματήσει, λέγε τώρα με τα δύο παιδιά, δεν τα βγάζει πέρα με την εταιρεία της να είναι αυτή η διευθύνων σύμβουλος. Παρότι αυτή την εταιρεία την έχει τύπου 2-3 χρόνια και έχει γίνει ήδη δισεκατομμυριούχος από την εταιρεία με τα εσώρουχα. Η πιο πλούσια αυτοδημιούργητη μουσικό εν ζωή. Και πολύ νεαρή ηλικία. Ακούω. Είναι 35 με το ζόρι η Ριάννα. Ίσως και να είναι. Την Ελιάνα να λέει αυτές τις δηλώσεις της Kim Kardashian και γελάω γιατί σκέφτομαι ότι αν αυτή η γυναίκα δεν έχει αυτοπεποίθηση, πραγματικά δεν ξέρω ποια μπορεί να έχει. Γιατί μιλάμε γιατί πριν από λίγες μέρες φωτογραφήθηκε εκτός από τη Vogue, ήταν στο εξώφυλλο του Time ως η ιδρύτρια και μεγαλομέτοχος της Kim, της εταιρείας της. Που μπαίνει στις ίδιες λίστες με την Disney και το TikTok ως μια από τις πιο επιτυχημένες εταιρείες. Αποτιμάται γύρω στα 3,2 δισεκατομμύρια δολάρια. Loungewear, activewear, μαγιό, εσώρουχα, Skims και δεν είναι η μόνη εταιρεία της οποίας ηγείται η Kim Kardashian. Έχει και ένα πολύ πολυτελές brand καλλιτικών και μια εταιρεία επενδύσεων. Αν λοιπόν αυτή η γυναίκα δεν έχει αυτοπεποίθηση, δεν ξέρω πραγματικά ποια. Αλλά να μην μείνουμε σε αυτό, γιατί ας πούμε, όπως ο George Clooney που διαβάζαμε πριν από 2-3-4 χρόνια, πούλησε, λέει, την εταιρεία που κάνανε με τεκίλα. Τεκίλα. Mm-hmm. Και έβγαλε και αυτός. Ναι, γιατί πια οι εκατομμύριο σε μία μέρα. Ασύλληπτα ποσά. Οι celebrities δεν είναι πια αυτό που ξέραμε. Δηλαδή δεν περιμένουν να κερδίσουν τα προστοζήν από τις κινηματογραφικές αμοιβές ή από τις συναυλίες τους ή οπουδήποτε άλλο. Για να μην σας πω ότι έχει γίνει μόδα, γιατί τα παρακολουθώ, αυτά μου αρέσει να τα χαζεύω στο Instagram. Καλά. Δεν ξέρω για πόσες στάρ στο Hollywood έχω διαβάσει ότι έχουν κάνει το δικό τους κρασί.
Και οι γυναίκες που άλλες μέρες δεν δουλεύουν αυτή τη στιγμή. Οι άλλες δουλεύουν. Τα ποτά είναι πάρα πολύ. Και τα βγάζουν μόνες τους. Τα πίνουν μόνες τους στο Instagram και λένε: να, το καινούργιο μου ροζέ. Και πόσοι άλλοι. Και άντρες. Έχω διαβάσει για πολλούς. Δεν βλέπω συνεντεύξεις αμερικάνικα. Ναι. Ο Κλούνε, η ώρα για αμερικάνικα το show. Περιμένω κάποια στιγμή στο τέλος των συνεντεύξεων με τους τοπιούς να βγάλουν ένα ποτό. Και απλώς προσπαθώ να μαντέψω αν θα είναι κρασί, κυρίως είναι τεκίλα, Brian Cranston, The Rock, είναι Gin επίσης ή Diane Keaton στις τελευταίες συνεντεύξεις. Κερδίζει μεγάλα ποσά. Κρασί το Keaton που είναι κόκκινο και λέει: παίρνω, αγοράζω παγάκια και τα βάζω μέσα και τη λέει: κόκκινο με παγάκια. Και τα παίρνει και αρχίζει και τα μασάει. Και λες: το χαζεύω και κάποια στιγμή θα πιω και ένα κρασί Keaton στην υγειά τη. Τόσο πολύ καλά το κάνει. Πολύ κρασιά. Πολύ, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και από whisky και από τεκίλα και από τζίν, όπως είπε ο Ryan Reynolds, είναι μια από τις πιο επιτυχημένες επενδύσεις, αλλά βέβαια δανείζουν το όνομά τους στα πάντα. Πώς τη λέγανε, εστιατόρια. Με τη Μέρη, πώς τη λέγανε, την ψηλή τη ζαφιά. Καμερον Δίας. Αυτή έκανε κρασί. Εστιατόρια, καθαριστικά, τα πάντα. Οτιδήποτε μπορούν να προωθήσουν και να πουλήσει, το δανείζουν και κερδίζουν πάρα πολλά χρήματα. Και μην ξεχνάμε βέβαια και το πώς τον λέγανε αυτό το ψηλό, το οποίο μόνο εσύ μπορείς να καταλάβεις. Που μπήκε από τους πρώτους στο Twitter και είχε πάρει ένα πολύ μεγάλο ποσό. Ο Άστον Κούτσερ. Ο Άστον Κούτσερ, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός επενδυτής. Δηλαδή είναι ένας τύπος ο οποίος καταλαβαίνει μια εταιρεία ότι θα πάει καλά πριν τη μάθουμε εμείς. Κάποια στιγμή πριν από 6 μήνες είπε το chat GPT. Αυτό να το έχετε υπόψη σας και κοιτάει το κοινό. Και λέω, τι είναι αυτό, από αυτόν το έμαθα. Το είδα πρώτη φορά. Μάλιστα. Να δούμε το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Σε ευχαριστούμε, Κάλια μου. Καλό μεσημέρι. Ήταν ίσως ένα από τα τελευταία χειρά των media, όμως το κατέκτησε και αυτό. Η Kim Kardashian πόζαρε στο εξώφυλλο του περιοδικού Time, που είναι αφιερωμένο στις 100 εταιρείες με τη μεγαλύτερη επιρροή. Η Skim, στην οποία η Kim είναι ο μεγαλύτερος μέτοχος, μια ανθυρή επιχείρηση ρούχων, loungewear, μαγιό, εσωρούχων, βρίσκεται πλέον στην ίδια λίστα με εταιρείες όπως η Disney και το TikTok. Πέρυσι μόλις η αξία της αποτιμήθηκε σε 3,2 δισεκατομμύρια δολάρια. Η 40χρονη reality star βρίσκεται επίσης πίσω από δύο ακόμα εταιρείες, την SKKN, ένα luxury brand καλλιτικών, και τις εταιρείες επενδύσεων SKKY. Και αυτό κάνει την Kim Kardashian μέλος μιας εκλεκτής elite καλλιτεχνών, ηθοποιών, τραγουδιστών, celebrities γενικά, που διαθέτουν κορμί για τέχνη και μυαλό για business. Ανθρώπων του θεάματος που επέκτησαν μια σεβαστή περιουσία χάρη κυρίως στις έξυπνες επενδύσεις τους. Τα χνάρια της Kim και η Rihanna ηγείται δύο εταιριών, της σειράς καλλιτικών Fenty Beauty και της εταιρείας πολυτελών ισορούχων Savage X Fenty, που τους έχουν αποφέρει τεράστια κέρδη. Ο Robert De Niro είναι γνωστό πως σε συνεργασία με το διάσημο Ιάπωνα σεφ Nobu Matsuhisa βρίσκεται πίσω από την αλυσίδα των πολυτελών εστιατορίων Nobu, η οποία πρόσφατα επεκτάθηκε και στον ξενοδοχειακό κλάδο. Το 2015 η αξία της εταιρείας ήταν 500 εκατομμύρια δολάρια. Ο Mark Wahlberg, πέρα από αγαπημένος πρωταγωνιστής πολλών αξιομόβις, είναι και ο χαρούμενος ιδιοκτήτης μιας franchise αλυσίδας πρόχειρου φαγητού, τον Wahlburgers, που ίδρυσε το 2011 μαζί με τα αδέρφια του Paul και Donnie, και πλέον είναι διαθέσιμα σε 80 μέρη σε όλη την Αμερική. Ο ίδιος βρίσκεται επίσης πίσω από την αλυσίδα γυμναστηρίων F45, μια αυτοκρατορία του fitness με 1.750 αίθουσες σε 45 χώρες. Η Gwyneth Paltrow απασχολεί πλέον τον τύπο λιγότερος ηθοποιός και περισσότερος ιδιοκτήτια του Goop, του lifestyle brand που ξεκίνησε ως ηλεκτρονικό εφημεριδάκι το 2008 και σήμερα είναι η πρωτεύουσα του ηλεκτρονικού ευζήν, με μεγάλη εμπορική επίχυση και φυσικά καταστήματα στο Λος Άντζελες και αλλού. Η αξία της εκτιμάται σε 250 εκατομμύρια δολάρια. Η Jessica Alba διαθέτει πλέον μια σεβαστή περιουσία, όχι από τις αμοιβές για τους ρόλους της στο σινεμά, αλλά ως μέτοχος της Honest Company, μιας εταιρείας που πουλά οικολογικά προϊόντα καθημερινής χρήσεως, απορρυπαντικά, καλλιτικά, προϊόντα βρεφικής περιποίησης κλπ, την οποία ίδρυσε η ίδια το 2012, όταν αναζητούσε και δεν έβρισκε στο εμπόριο αγνά, καθαρά προϊόντα για τα δικά της παιδιά. Ο ήρωας των ρομαντικών κομμωδιών, Άστον Κούτσερ, διαθέτει σύμφωνα με τους ειδικούς ένα από τα λαμπρότερα επιχειρηματικά μυαλά. Η A-Great Investments, η εταιρεία κεφαλαίων στην οποία είναι μέτοχος από το 2010, έχει αποκομίσει τεράστια κέρδη από τις επενδύσεις σε μερικές εξαιρετικά επιτυχημένες startups και εταιρείες όπως η Uber, η Airbnb και το Spotify. Με περιουσία που ξεπερνά τα 2 δισεκατομμύρια δολάρια, ο Jay-Z θεωρείται ένας από τους πιο πλούσιους μουσικούς εν ζωή.
πέρα από μέτοχος στην Tidal, την ανταγωνιστική του Spotify υπηρεσία streaming μουσικής. Έχει μερίδιο στην Uber, είναι ιδιοκτήτης πανάκριβων έργων τέχνης, ακινήτων και πολλών κερδοφόρων εταιριών, ιδίως αλκοολούχων ποτών. Η Tequila Casamigos ξεκίνησε σαν ένα αστείο στοίχημα μεταξύ φίλων, του George Clooney και του Randy Gerber, του συζύγου της Cindy Crawford, που θέλησαν να αποστάξουν τη δική τους τεκίλα για να έχουν να πίνουν τα βράδια που χασομαρούσαν στις χασιέντες τους στο Μεξικό. Το 2013 αποφάσισαν να μεγαλώσουν την παραγωγή και να τη διαθέσουν στο εμπόριο. 4 χρόνια αργότερα, το 2017, η Casamigos Tequila πουλήθηκε σε βρετανικό κολοσσό αλκοολούχων έναντι $1 δισεκατομμυρίου. Και κανείς δεν γελάει. Κάτι ανάλογο συνέβη και με τον Ryan Reynolds. Ο Deadpool δεν είναι μόνο ένας από τους πιο ακριβοπληρωμένους ηθοποιούς του σινεμά. Είναι ή μάλλον υπήρξε συνδιοκτήτης και το πρόσωπο του Aviation Gin, που θεωρείται από τους ειδικούς ένα από τα premium αλκοολούχα στην κατηγορία του. Το 2020 η Aviation Gin οσχοπουλήθηκε και η περιουσία του Reynolds αυξήθηκε κατά $300 εκατομμύρια. Όπω χρήματα. Λοιπόν, μπράβο. Αυτά με τους celebrity. Λοιπόν, να σας πω ότι σήμερα η εταιρεία Nix θα είναι κοντά μας και θα μου δοθεί ευκαιρία να δω και τη φιλαναδίτσα μου, την αγαπημένη μου Ρούλα Σταματοπούλου, που θα μας δείξει σήμερα στο κομμάτι μακιγιάζ πώς μπορούμε να κάνουμε ωραία, σωστά, περιποιημένα φρύδια. Ακόμα και τα πιο, πώς να το πω, ατίθασα. Γιατί υπάρχουν και αυτά. Κοιτάξτε, όλα παίζουν στην ιστορία με τα φρύδια μας. Υπάρχουν γυναίκες που σου λέει, τα έβγαλα πολύ μικρή, δεν έχω τρίχες, έχω μία από εδώ, μία από εκεί. Υπάρχουν οι άλλες που σου λέει, δεν θέλω να τα πειράξω, έχω ωραία φρύδια, αλλά λίγο πάνε ανάκατα. Υπάρχουν οι άλλες που σου λέει, έχω, αλλά δεν είναι ολόκληρο σωστό, μου λείπουν κομματάκια, γιατί έτσι είναι το σχήμα. Έτσι έχουν βγει. Όλα όμως μπορούν να διορθωθούν και πιστέψτε με, το λέω χρόνια, τα φρύδια μας στολίζουν και τελειοποιούν τα μάτια. Όσο ωραία και να είναι τα μάτια σας, δεν δείχνουν το ίδιο ωραία αν εδώ δεν υπάρχουν φρύδια ή υπάρχει μια ίσια γραμμή. Είναι ωραία και δίνει όλο το σχέδιο και μεγαλώνει τα μάτια το φρύδι μας. Άσε που καλό είναι να βρείτε, δεν θα το κάνουμε σήμερα ως μάθημα αυτό, αλλά είναι ωραίο να το κάνουμε κάποια στιγμή, ποιο σχέδιο φρυδιού σας ταιριάζει. Υπάρχουν τα καμπυλόγραμμα, υπάρχουν τα τελείως ίσια, υπάρχουν τα ίσια που τα πάνε προς τα πάνω. Υπάρχουν τα λεπτά, τα πιο φαρδιά. Πάρα πολλά. Πρέπει να βρείτε στο δικό σας πρόσωπο τι ταιριάζει. Και κυρίως, συνήθως, ταιριάζει αυτό που στην εφηβεία μας ήταν το κανονικό μας φρύδι, πριν αρχίζουμε να τα πολυπειράζουμε. Πέραν της μόδας εννοώ, γιατί ωραία είναι η μόδα, αλλά αν η μόδα δεν σου ταιριάζει, τι να το κάνεις. Αν χρειάζεται να διορθώσεις κάτι στο φρύδι σου, πρέπει να γίνει. Λοιπόν, Nix λοιπόν, από το 1999 μιλάμε για επαγγελματικά προϊόντα σε πολύ προσιτές τιμές, προϊόντα ενώ μακιγιάζ. Να πω ότι σήμερα έμαθα, παρότι δεν είναι η πρώτη φορά που φιλοξενώ την εταιρεία Nix στην εκπομπή μας, ότι είναι, λέει, το όνομα Nix προέρχεται από την ελληνική μυθολογία και τη λέξη νύχτα. Θεότητα, σύμβολο της ομορφιάς, της δύναμης και της δημιουργικότητας. Εγώ σήμερα το άκουσα. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι να δούμε για χείλια, φρύδια και ό,τι άλλο χρειαστούμε τα προϊόντα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και φυσικά να δώσουμε δώρο και σε εσάς, κορίτσια μου. Αυτά. Τώρα, πάμε στο Δημητράκι μας. Παρακαλώ. Ακούμε κοκόμο! Παιδιά, κολλάει και μια μπατίντα. Πάρτε στο χέρι μια μπατίντα ντε κόκο και απολαύστε μας. Γιατί έχει μπει κανονικά το καλοκαιράκι και η ενότητα είναι πλέον κοντομάνικη. Για να μην σας πω ότι θα μπορούσαμε να φορέσουμε και βερμούδες αν δεν σεβόμαστε το τηλεοπτικό κοινό. Καλώς σας βρήκα λοιπόν. Θα περάσω στο λυκόφως του πολιτισμού και στη λυκαυγή του πνεύματος. My style rocks. Αυτό το καμπαναριό, πραγματικά του διαφωτισμού νεοελληνικού και ευρωπαϊκού βρίσκεται στο Sky ακόμη και πραγματικά είναι μία ανάπαυλα από την υπόλοιπη τηλεόραση. Εδώ θα πάμε σε ένα λεκτικό έτσι, ατόπιμα βασικά ανάμνησης του Δημήτρη Σκουλού, ο οποίος μιλώντας για τη Σελένη είπε ότι εμένα μου θυμίζει αυτή την κούκλα, εν πάση περιπτώσει, είπε το συλλογισμό του και κατέληξε ότι σαν εκείνη την κούκλα, όχι αυτή την Barbie που έχουν τώρα, εκείνη που είχαμε εμείς πιο παλιά, την Billy Bo. Είπε. Εννοώντας την Μπίμπιμπο. Βέβαια, όσοι ξέρουμε, όχι πως ένας φίλος μου, αλλά εγώ που ξέρω. Γιατί... Δεν μπορεί μόνο να χρεωνόμαστε κάποιοι ότι. Έχουμε κάνει αυτά στις εκπομπές. Πώς να το κάνουμε τώρα, Μπίμπιμπο. Ναι.
Είναι γεγονός γιατί η Bibi Bo είχε τον John John, ενώ η Barbie είχε τον Ken. Να τα ξέρουν τα πράγματα, εγώ από εκεί τα ξεχωρίζω. Γιατί ένας φίλος μου είχε και έπαιζε με τις κούκλες. Και εγώ καμιά φορά, δεν ντρέπομαι γι' αυτό. Πάω στην Ντάμτα, η οποία δήλωσε στον Pride 98,6 ότι όταν ήρθα και είδα λίστα μπουζούκια, λέει τι πετάγανε, τι λουλούδια πετάγανε, τα γαρίφαλα. Λέω, τι λουλούδια είναι αυτά. Εμείς στη Γεωργία αυτά τα έχουμε μόνο για τις κηδείες. Καλά, μερικά μπουζούκια είναι κηδεία, αλλά σε κάθε περίπτωση όχι αυτά που τραγουδούσε η Ντάμτα. Σημασία έχει ότι λέει εκείνη την ώρα. Άλλο λουλούδι δεν έχουν να πετάξουν. Σιγάρε Ντάμτα, μην φέρουμε κανένα φίκο, κανένα Μπεντζαμίνο να πετάξουν με πάνω σκηνή, επειδή εσύ έχει συνηθίσει από τη Γεωργία ότι βάζατε τις κηδείες στα γαρίφαλα. Τέλος πάντων, τα αγαπάω πολύ. Φιλάω και τη φωτογραφία, έτσι να είναι καλά. Good job, Νίκη. Δεν τολμάω, λέει, να δείξω στο σπίτι, γιατί έρχεται η μάνα μου από το διπλανό δωμάτιο και μου κάνει διάγνωση. Φαντάζεσαι τη Σοφία Λιμπέρτη, έτσι όπως είναι το μπλε μαλλί, να του κάνει πες 33-33-33 και να του κάνει έτσι την πλάτη. Εμένα, μάνα μου, όταν έβηχα πάντως έλεγε, αχα, έλεγε, φρόντισε να κρυώσεις γιατί θα τις φας και από πάνω. Έτσι μου λέει. Εγώ ήμουν ο Good Job Jimmy όμως, δεν ήμουν ο Good Job Nicky, δεν πειράζει. Δημήτρης Καμπουράκης, η 91 έτους μητέρα του κυρία Κατίνα Καμπουράκη, έγινε viral. Και το είδε στον αέρα. Καμπουράκι, είπε ή καμπουράκι. Καμπουράκι. Α, καμπουράκι. Ναι. Καμπουράκι άκουσα, γι' αυτό λέω. Η κυρία Κατίνα Καμπουράκη λοιπόν ψήφισε στον Δρακόνα Κισάμου, για να το πω σωστά, βλέπετε εδώ, και έγινε viral ως η γυρεότερη, μεγαλύτερη κυρία που ψήφισε στο συγκεκριμένο χωριό. Είπε και τα σχόλιανά τους και του το πετάξανε στον αέρα του κυρίου Καμπουράκη και λέει, ορίστε, η μητέρα σου. Και λέει, ρε μάνα, γίναμε viral, είπε ο κύριος Καμπουράκης. Ορίστε, εξαιρετική, να είναι καλά. Και κλείνω με, καλά γάμος. Είπαμε ότι το ρύζι στο γάμο φέρνει, συμβολίζει την... Να ριζώσει ο γάμος. Κοιτάξτε εδώ. Να ριζώσει. Να ριζώσει, ναι, και ότι έχει την... ορίστε. Με εξκαφέα. Αυτή... Είναι δυνατόν. Εξκαφέα, παιδιά, τον γέμισαν με ρύζι, νιχάκι, μπορεί να ήταν και πασμάτι, δεν ξέρω τώρα, δεν ήμουν μπροστά. Μην ήταν Καρολίνα. Ένας ολόκληρος οριζόνας στην Οκινάουα θρηνεί αυτή τη στιγμή. Γιατί βλέπετε τι έγινε. Σίγουρα όμως αυθονία σε αυτό το γάμο, μπόλικο ρύζι, σκέψου και να βρεχε. Να ξέρετε, το ρύζι που δεν αφήνει τέτοιο στο στίγματα στο σακάκι είναι το νιχάκι. Πάντα αυτό να επιλέγεται, δεν αφήνει τέτοια σπέρα. Κοίταξε, Σαββα, εδώ τους βλέπω ικανούς να πετούσαν ακόμη και φιδέ. Κάποια στιγμή το έχω τελείωνε. Δεν πειράζει. Φύγαμε για το βίντεο κλιπ της ημέρας και τραγουδάμε για να συνεχιστεί η μέρα μας τραγουδώντας. Ωραία. Το πήραμε, αλλά ήταν για να το πάρουμε για διαφημίσεις. Οπότε διαφημιζόμαστε και επιστρέφουμε σε λίγο. Τώρα, πού θα σας πάω, όποιον βρω θα αγκαλιάσω. Όποιον βρω θα τον βάλω μέσα από τους δύο. Θα πάω στα βιβλία, από τις εκδόσεις ψυχογιός που μας είναι πάρα πολύ χρήσιμα, ειδικά τώρα. Ή θα πάω στο μακιγιάζ, το υπέροχο μακιγιάζ, ξεχωριστό επαγγελματικό μακιγιάζ με τη Ρούλα Σταματοπούλου. Θα δείξει. Σου υπόσχομαι αυτά να είναι από τα πιο ωραία. Στο κορίτσι μου έρχομαι, στη ρουλίτσα μου, αγαπημένο μου κορίτσι της καρδιάς μου. Ξέρεις το κορίτσι μου λατρεύω. Που, όπως σε έλεγα πάντα, βρε, κρατάς το πρόσωπό μου στα χέρια σου, τη έλεγα πάντα. Και όταν μου την κοπάνισε, όταν έμεινε έγκυος και μου λέει, αχ, Ελενίτσα μου, φέτος δεν θα είμαστε μαζί, γιατί δεν ξέρω πώς θα πρέπει να είμαι, αν θα μπορώ να δουλεύω, αν θα μπορώ να κάθομαι. Της λέω, και εγώ τώρα πού θα πάω να το ακουμπήσω αυτό το κεφάλι που τόσα χρόνια το κάνεις εσύ. Το κεφάλι σου το κουμπίσει πάνω μου, όπως βλέπεις, έτσι. Έχεις καταλάβει ότι έχω. Από, το μαύρα, από τα μαύρα σμόκι μάτια που έκανα, είμαι στη γραμμούλα και τη βλεφαριδίτσα μου και ένα ωραία ζουμερά χυλάκια που θα τα κάνουμε όλα εδώ σήμερα. Έτσι, γιατί λέγαμε πολλές φορές και το πιστεύω πάρα πολύ αυτό, ότι όταν εμείς οι γυναίκες μεγαλώνουμε σιγά σιγά και δεν είμαστε με 15-35 να στο πω χοντρικά, θέλει σιγά σιγά το μακιγιάζ να το ελαφραίνεις. Όχι να μην βάφεσαι, να βάφεσαι. Μην το βαραίνεις όμως. Δηλαδή, αυτά που κάναμε πολύ μικρές που θέλαμε να δείχνουμε πιο μεγάλες, άμα μεγαλώσουμε, χρειάζομαι και πιο μεγάλες από όσο είμαστε, πάμε πιο πίσω. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, ακριβώς. Να πούμε ότι σήμερα είσαι κοντά μας με την NYX Professional Makeup. Εννοείται ότι το γνωρίζουμε όλοι πάρα πολύ καλά και γιατί έχει πολύ μεγάλο φάσμα για μακιγιάζ, αλλά κυρίως γιατί εκτός ότι είναι πολύ καλό και επαγγελματικό, είναι και οικονομικό. Και διαφέρει πάρα πολύ. Και τα νέα κορίτσια, πολλά από αυτά μπορεί να μην έχουν δουλειά, να είναι φοιτήτριες, να είναι μαθήτριες και
είναι πιο μαζεμένα και από άλλες γυναίκες οι οποίες σου λέει «Εγώ θέλω να είμαι μέσα σε όλα, αλλά ξέρεις, έχω να διαχειριστώ ένα μπάτζετ ενός ολόκληρου σπιτιού». Έτσι. Οπότε μετράει και αυτό. Και είναι και επαγγελματικά και έτσι γινόμαστε επαγγελματίες make-up artists δηλαδή στους εαυτούς μας. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν, σήμερα καλοκαιράκι έχει μπει, πια και αυτά. Αυτό που θέλουμε όλες, τι είναι, βρελενιό μου, είναι να έχουμε ωραίες βάσεις, καθαρές, να μην είναι βαριά. Να μην είμαστε βαριά βαμμένες. Και αυτό που πρέπει να έχουμε είναι πολύ ωραία φρύδια, γιατί είναι ο καθρέφτης του προσώπου μας, μάλλον όχι καθρέφτης, η κορνίζα του προσώπου μας, και ωραία ζουμερά με χρώμα χίλια. Αυτό είναι στην ουσία. Έτσι. Το μακιγιάζ του Καλλιγόρου και φυσικά τα προϊόντα που θα πρέπει να χρησιμοποιώ, θα πρέπει να διαλέγουμε προϊόντα που να είναι σταθερά και να έχουν διάρκεια, να μην λιώνουν με τη ζέστη. Σήμερα λοιπόν θα δείξουμε πώς κάνουμε τα ωραία φρύδια με δύο μόνο προϊόντα. Το πρώτο είναι το μολύβι, το Precision Brow Pencil, το οποίο είναι επίπεδο και βοηθάει πάρα πολύ στο να... Κάτσε, μην το κουνάς στο χέρι σου, γιατί κάνει κοντινό και το χάνει. Σωστά, εκεί, σωστά, εκεί σωστά. Λίγο εκεί. Και να... το έχουμε εδώ. Ναι, απέναντι θα το κοιτάς. Ωραία. Εδώ είμαστε. Ναι. Το οποίο είναι επίπεδο η μύτη του και βοηθάει πάρα πολύ στο να κάνουμε πάρα πολύ εύκολα το σχήμα των φρυδιών μας και φυσικά να το γεμίζουμε. Πάρα πολύ ωραία δηλαδή και φυσικά. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, αυτό το πανέμορφο κορίτσι, βλέπω το ένα φρύδι, είναι αυτό που λέμε, βλέπεις, είναι νέα, είναι ωραία. Έχει φρύδια. Είναι γεμάτα τα φρύδια της. Όμως, ακόμα και στα πολύ ωραία φρύδια, μπορεί να δούμε ότι υπάρχουν κάποια κενά. Αυτά τα κενά, λοιπόν, μόλις γεμίσουν, κατευθείαν το μάτι γίνεται. Δείτε το από εδώ. Πόσο wow. Ωραίο, καθαρό. Ενώ είναι άδο αυτό το ματάκι της. Δηλαδή, βλέπετε λίγη μασκαρίτσα, έχει βάλει άδε και λίγο μπέι σκιά, δεν τη βλέπεις καν. Αλλά είδες τι ωραία που γράφει. Βοηθάει πάρα πολύ το φρύδι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε σχήμα στα φρύδια μας. Και όσο εσύ δίνεις σχήμα, εγώ θέλω να ρωτήσω, επειδή κάθε μία γυναίκα έχει και το δικό της χρώμα φρυδιών, πολλές θέλουν να ακολουθούν ακριβώς το χρώμα των μαλλιών τους. Εγώ πάντα ήθελα να έχω έντονο φρύδι, δεν με ένοιαζε, ας ήμουν κατάξαντη, ήθελα να το βλέπω, για να βλέπω και τα μάτια. Εδώ υπάρχει μία ποικιλία στα έχει χρώματα. Έχει 8 διαφορετικές αποχρώσεις. Πάρα πολλά. Πραγματικά βέβαια, και εκτός από αυτό μπορούμε να πηγαίνουμε, αν δεν ξέρουμε ποια είναι η απόχρωσή μας. Επειδή η Νίξ έχει 25 σημεία σε όλη την Ελλάδα και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και online, εντάξει, αυτό το αναφέρω γιατί μπορούμε να ψωνίσουμε και online. Οπότε μπορούμε να πηγαίνουμε στα σημεία που είναι η Νίξ, εκεί έχουν επαγγελματίες και μπορούν να μας βοηθήσουν στο να διαλέξουμε το χρώμα που μας ταιριάζει. Βέβαια. Και κυρίως μπορούν αυτές οι κυρίες που θα σας βοηθήσουν στο χρώμα που σας ταιριάζει. Είναι επαγγελματίες. Επειδή είναι επαγγελματίες, να σας βοηθήσουν και λίγο με το θέμα του σχήματος. Γιατί ξέρω ότι με τα φρύδια δεν το έχετε πολλές γυναίκες. Δηλαδή έχετε κενά στο θέμα αυτό. Πώς πρέπει να είναι, θα μ' αρέσει, δεν θα μ' αρέσει, ίσως καλύτερα να το βγάλω. Μιλήστε μαζί τους. Έτσι, δηλαδή, ακριβώς. Εκμεταλλευτείτε την παρουσία σας σε φυσικούς χώρους, σε μαγαζιά Νίξ και μιλήστε με επαγγελματίες, γυναίκες που γνωρίζουν τι ακριβώς πρέπει να σας πούν και για να βοηθηθείτε και για να τα κάνετε πιο σωστά. Λοιπόν. Απ' την άλλη, έχει ένα πολύ μαλακό βουρτσάκι που μας βοηθάει πάρα πολύ στο blending και κάνει και όλα στα φρύδια μας να φαίνονται πιο φυσικά. Παίρνει την περιττή ποσότητα και φαίνονται πολύ πιο φυσικά. Είδες πόσο ατίθασο φρυδάκι έχει, έτσι, που είναι οι τρίχες. Οπότε εδώ πέρα τι θα κάνουμε, θα βάλουμε την Brow Glue, οποία είναι, θα σου πω τώρα αμέσως, υπάρχει σε 5 αποχρώσεις, βασικά υπάρχει μία διάφανη, αυτή εδώ, που είναι και best seller, και έχει και 4 αποχρώσεις, η οποία είναι ένα gel, το οποίο όταν... Το να το δω, είναι βουτσάκι. Είναι βουτσάκι, αυτό εδώ. Αυτό το μια σταλίτσα. Το μια σταλίτσα, τι δουλειά κάνει τώρα εδώ πέρα, θα σε εντυπωσιάσω. Χτενίζει τα φρυδάκια μας, τα βάζει στη θέση τους και μένουν στη θέση τους βασικά για 16 ώρες σταθερά. Το τελείωμα όταν στεγνώσει είναι φυσικό, δεν κολλάει και δεν, πώς το λένε, δεν ξεφλουδίζει κιόλας. Και έτσι τα χτενίζουμε και μένει στη θέση τους. Λοιπόν, να σας πω εγώ, γιατί θα ξεχαστώ αργότερα, ότι θέλω τρεις τυχερές τηλεθεάτριες, οι οποίες θα κερδίσουν από ένα νεσεσέρ, νάτο, με 6 προϊόντα Νίξ. Λοιπόν, αυτό είναι το νεσεσέρ και είναι και πολύ ωραίο, με τα χυλάκια έξω που εξέχουν πάνω στο νεσεσέρ, πιάνονται δηλαδή, το βλέπετε, και έχουν μέσα όλα αυτά τα προϊόντα που ήδη βλέπετε, τα δύο. Είναι κραγιόν. Το άλλο είναι το τζέλ που μόλις μας έδειξε ότι ακινητοποιεί το φρύδι, δεν κουνιέται, υποτάσσονται όλες οι τριχούλες του φρυδιού. Το μολύβι φρυδιού και πες μου λίγο τι είναι αυτά τα δύο. Αυτά εδώ, το ένα είναι concealer και το άλλο είναι brow glue, είναι με χρώμα.
Πάρα πολύ ωραία. Τα αφήνω και αυτά εδώ. Και να πω και κάτι άλλο. Στις διαφημίσεις, εγώ είπα να δοκιμάσω λίγο κάποιο κραγιόν. Γιατί λέω εγώ αυτά. Τα κραγιόν δεν τα έχω. Σταθερά, ματ. Έπιασα λοιπόν αυτό, γιατί φορούσα ροζ και λέω για να βρω κάτι πιο κοντά στα χείλια μου. Έκανα λίγο έτσι με το χεράκι μου, καλή ώρα. Και τα βάλα έτσι από πάνω. Τέλειο. Για έζη μου λοιπόν, κοίταξε πόσο φωτεινό είναι. Είναι τέλειο. Είναι ματ, δεν στεγνώνει τα χείλη, τα έχει στεγνώσει καθόλου. Καθόλου. Καταρχήν, εγώ δεν είναι μπορώ, οτιδήποτε είναι σκληρό στα χείλια, δεν τα αντέχω. Κομπιάζουν τα χείλια, δεν μπορώ. Τα τρώω μετά και ενοχλούμε. Θέλω μόνο μαλακά προϊόντα. Ναι, ναι, ναι. Και ξέρεις, πολύ σημαντικό είναι ότι σε όλη τη Νίξ, όλα τα προϊόντα τη Νίξ είναι cruelty free. Και πολλά προϊόντα από αυτά έχουν και vegan σύνθεση, που είναι πολύ σημαντικό να το πούμε και αυτό. Και βλέπω και δύο κόκκινα. Ο καθένας με τα δικά του θέματα. Και εγώ στα κραγιόν γνωστή. Ξέρεις, αυτά εδώ έχω διαλέξει και λέω ποια να τις βάλω. Θέλω να σε ρωτήσω. Ποιο να τις βάλω, να δεις. Εγώ όποιο θέλεις. Νομίζω το ροζάκι. Αλλά αν τις βάλεις κόκκινο, είναι πολύ ωραία που είναι έτσι άβαυτη. Δηλαδή με τη μασκαρίτσα. Αφού θέλω να σου πω, βρε τη σκιά της έβαλες. Τι ωραία που είδες, είναι. Είδες τι ωραίο. Είδες δηλαδή, όταν φτιάχνουμε τα φρύδια μας και βάλουμε ένα ωραίο εντυπωσιακό κραγιόν. Βάλ τη ό,τι θέλεις. Εγώ, αν δεν φορούσα ροζ, θα είχα πάει στο κόκκινο. Εγώ γι' αυτό τα είδες αυτά τα δύο τα φωτεινά. Και έχουν και μυρωδίτσα. Και έχει κιόλας. Ναι, δεν έχει 30 αποχρώσεις. Από νουτ μέχρι τα πιο φωτεινά. Δηλαδή, ό,τι δεν υπάρχει περίπτωση να βρούμε το χρώμα μας. Βάλτε ό,τι νομίζεις να το δούμε. Και ποιο σκούρο κόκκινο σας δείχνω. Τώρα, ποιο να βάλω, λες να τη βάλω αυτό. Κοριτσάκι. Εγώ είδα ότι το έβαλα στα χείλια μου και είναι πολύ ωραίο. Ξέρεις όμως, δεν βλέπω. Καλά, τι μου το λες εμένα, γιατί εγώ. Δεν βλέπω. Θα τη βάζω χωρίς γυαλί, αλλά θέλουμε να δείξουμε λεπτομέρεια ναι, τώρα. Παιδί μου, σε μένα μην έχετε τέτοια, εγώ αλίμονο. Μεγαλώς εγώ δεν βλέπω να βάζω κραγιόν, ούτε καν το βλέπω. Λέω, κάπου εδώ θα πάει να μου πάρω. Θα το δείξουμε τουλάχιστον σωστά. Εν τω μεταξύ, τι γίνεται. Έχει εδώ το βουρτσάκι αυτό, βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε σχέδιο, σχέδιο στα χυλάκια μας. Δεν φεύγει από τα χείλη μας, δεν φεύγει από το περίγραμμα. Βοηθάει πάρα πολύ. Ένα χαρτομαντιλάκι. Και δώστε μου την πρώτη γραμμή, παρακαλώ, να δώσω το πρώτο μου δώρο. Καλησπέρα σας. Ναι. Καλησπέρα. Γεια σου, καλησπέρα. Πώς σε λένε? Ζέτα. Ζετάκι, από πού είσαι? Από Ρόδο. Απ' τη Ρόδο μας. Λοιπόν, Ζετάκι, πολύ ωραίο δώρο για σένα. Και το νοσεσέρ και τα 6 φυσικά δώρα από την εταιρεία Nix Professional. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κάλεσες. Στη Ρόδο το πρώτο μας δώρο. Άρα για το δεύτερο, πού θα πάει? Για να δούμε εδώ πέρα. Κοίτα εδώ τι ωραία. Βέβαια. Γεμάτο χρώμα, σταθερό. 16 ώρες μένει κι αυτό, Και αυτό. Και αυτό 16 ώρες. Δεν ξηραίνει τα χείλη. Κοίτα εδώ τι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Για πάμε στην επόμενη γραμμή. Πολύ ωραίο είναι. Και ξέρεις τι λέω, ρε Ρούλα, τώρα αν δεν σε ενοχλώ. Ρουλάκι. Έλα, αγαπή μου. Θέλεις να το πατήσουμε και να τις κάνεις και το κόκκινο. Μα, θέλω μια που βρήκαμε. Ας δούμε κι άλλο ένα χρώμα. Ας δούμε κι άλλο ένα χρώμα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη γραμμή εμείς. Παρακαλώ, καλησπέρα σας. Ναι. Λέγεται. Παρακαλώ. Καλά. Όταν είναι, μου λέτε. Λοιπόν, εγώ να θυμίσω ότι τα προϊόντα Nix τα βρίσκουμε, όπως είπε πριν και η Ρούλα, σε 25 σημεία στην Ελλάδα και στην Κύπρο, αλλά όταν υπάρχει το online, ειδικά όταν ξέρεις ποιο είναι αυτό που θέλεις, ρε παιδί μου, ότι θέλω το συγκεκριμένο κραγιόν, το συγκεκριμένο για το φρύδι ή για το μάτι ή για το μάγουλο, τότε μπορείς, όπου και να βρίσκεσαι, να μην έχεις τη στεναχώρια ότι δεν υπάρχει μαγαζί στην περιοχή μου, γιατί είμαι, ξέρω εγώ, δανείζομαι στην Καρδίτσα, δεν ξέρω αν υπάρχει στην Καρδίτσα, αλλά λέω στην Καρδίτσα, αν δεν υπάρχει. Μπαίνεις στο online σου και παίρνεις ό,τι θέλεις. Εύκολα και γρήγορα. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο το χρώμα και της πηγαίνει πάρα πολύ. Να το βγάλουμε, μάχουμε. Να το βγάλουμε. Αλλά τι θέλεις, θέλεις υγρό χαρτομάντιλο ή θέλεις. Υγρό, υγρό, γιατί είναι και σταθερό, αφού μένει 16 ώρες υγρό. Λοιπόν, όσο περνάω εγώ στην επόμενη γραμμή, να βγάλουμε το κραγιόν για να περάσουμε στο κόκκινο. Καλησπέρα σας. Ναι. Παρακαλώ. Ελένη μου. Ναι, γλυκιά μου. Καλησπέρα. Γεια σου. Ποια είσαι? Κατερίνα, είμαι από Κοζάνη. Από Κοζάνη, μπράβο. Λοιπόν, Κατερίνα, και για σένα το ίδιο δώρο από την Nix. Είναι το πολύ όμορφο αυτό νεσεσέρ. Πραγματικά πολύ όμορφο, με τα 6 προϊόντα. Να είσαι καλά, φιλάκια πολλά. Αργότερα θα περάσω και σε τρίτη γραμμή. Προς το παρόν, θέλω να δούμε έτσι πώς τις εφαρμόζει το κόκκινο. Ωραίο. Κοίτα τώρα κατευθείαν από το ροζ πώς την πάει τελείως αλλού.
Εδώ βγαίνει και βράδυ. Καλά, όχι και με το άλλο. Γιατί άμα είναι μέρα δεν βγαίνουμε. Εμείς βγαίναμε στην εκπομπή έτσι όταν κάναμε πρωινό πρόγραμμα. Μην δουλεύει τώρα, σιγά. Τα κραγιόν εξάλλου είναι πιο πολύ για να φτιάχνουν τη διάθεσή μας, βρε κορίτσια. Εγώ έτσι το βλέπω. Δηλαδή και γι' αυτό και πολλές φορές λέω και καθόλου να μην βαφτείς. Πάρ το κραγιόν σου, βάλε, βάλε και λίγο στα μαγουλάκια και είσαι έτοιμη να βγεις. Έχεις δίκιο. Κοίτα εδώ τι ωραίο. Πάρα πολύ όμορφο. Και τι ωραίο χρώμα. Τι ωραίο. Πω, πω, κοίτα πώς γράφει, Ρούλα. Για κοίτα να... λίγο πίσω σου να δεις πώς βγαίνει τηλεόραση. Φανταστικό. Τέλειο. Τέλειο, ναι. Και με το τίποτα μακιγιάζ, ε. Έχω με βάλει, παιδιά, μία μάσκα. Τι μ' αρέσει μόνο σε αυτά τα δύο που δοκιμάσαμε, ότι είναι φλούο. Έχει δηλαδή, φωτεινά. Σε διαπερνά. Φωτεινά. Είναι έντονο. Είναι το έντονο που το λέω εγώ και λίγο φωσφοριζέ, δεν ξέρω πώς να σας το περιγράψω. Είναι πολύ τραβηχτικό. Εδώ κάτι κάνει στην τηλεόραση και κόπηκε το σήμα. Δεν βλέπουμε και θέλω να βλέπω το μακιγιάζ. Αν θες φύγει από εκεί, από τα καλώδια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν, ξανά ήρθε το σήμα. Έλεγα λοιπόν για το θέμα του κραγιών ότι τα δύο που δοκιμάσαμε δεν έχω μπει να δω και τα υπόλοιπα, γιατί να πω την αλήθεια και εγώ αυτά δοκίμασα πριν. Αλήθεια, τα χάζευα. Έχει πήγε το χέρι σου, μόνο σε αυτά πήγε. Στο ροζ και στο κόκκινο. Όχι όμως ότι δεν θα ήθελα να δω και κάτι σε λίγο αυτό πιο φυσικό. Αυτό που φοράω εγώ. Που να έχει όμως χρώμα. Να, είναι αυτό τρία, εδώ. Το τρία, το τρία. Α, το βούτυξε στο χέρι σου αυτό που έχω βάλει, ρε παιδί. Γιατί μου κάνει ότι είναι χρώμα που θα μπορούσα να το βάλω. Φυσικό χυλί το λέω εγώ αυτό. Που αν θέλεις, του βάζεις και λίγο ροζάκι, αν θες λίγο παραπάνω να φωτίσει. Ξέρεις που μαθήτευσα. Σταματοπούλου μιλάμε, όχι ότι και ότι. Είσαι όμως άριστη μαθήτρια. Το έχεις βέβαια. Ταλεντάρα ήσουνα όταν σε είχα γνωρίσει. Άσε μας βρε. Εδώ βαφόσουνα στα φανάρια και στα αυτοκίνητα. Στα φανάρια, γιατί τότε έβλεπα και δεν οδηγούσα κιόλας. Λοιπόν, εσένα ποιος αρέσει πιο πολύ από τα δύο, γλυκό μου παιδί. Αυτό. Βέβαια. Κοίτα τι ωραίο. Βγάζει μάτι. Πάμε και στην τελευταία μου, τρίτη γραμμή παρακαλώ πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σου, καλησπέρα. Πώς σε λένε? Δέσποινα, από Νέα Σμύρνη. Από Νέα Σμύρνη. Λοιπόν, τελευταία για τη χερή, τον SSR που έχω στα χέρια μου για σένα. Με πολύ αγάπη από την Νίξ. Επαγγελματικά προϊόντα, μην ξεχνάμε, σε πραγματικά πολύ προσιτές τιμές. Μπορείτε να βρείτε σε 25 σημεία σε όλη την Ελλάδα, αλλά όπου και να βρίσκεσαι, πάντα υπάρχει το online. Αυτά. Ρούλα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ρούλα, κάνε μου μια χάρη. Θα ξαναπεράσω στο κλείσιμο. Αν δεν φύγεις τρέχοντας να πας στο γιο σου. Όχι, δεν πάω. Βάλε μου το κατακόκκινο. Γιατί σήμερα σε βλέπω γλυκούλα συντηρητική. Αυτά που έκανα εγώ και μου λέγες, καλέ, βάλε κάτι ακόμα. Βάλε λίγο πιο έντονο μάτι, λίγο πιο έντονο κραγιόν. Θες βάλε, κάτι, μου, βάλε μου αυτό το κόκκινο. Θα σου βάλω αυτά καλά, ναι, όχι στο φούξι, αλλά σε αυτό μπορώ όχι να το υποστηρίξω. Όχι το φούξι, όχι. Μπορώ να το υποστηρίξω αυτό. 100%. Λοιπόν, δεν πάω να πω για κάτι βιβλία και έρχομαι. Μην μου φύγει, βάλε το κόκκινο. Όχι. Βγάλε το άλλο όμω, να μην μπερδευτεί το χρώμα. Θέλω να το δω. Καθαρό. Γιατί θέλω να τη δείτε και την ίδια. Κοιτάξτε τώρα πόσο διαφορετικό είναι το πρόσωπο όταν του βάζει ένα ήσυχο κραγιόν. Πώς γίνεται μετά από μόνο θα του γίνει πάρα πολύ υπερθέαμα, λέμε. Λοιπόν, επιστρέφω σε λίγο. Ευχαριστούμε την εταιρεία Νίξ. Και πάω στη φίλη μου την Πόπη τη Γαλάτουλα. Αυτό το γλυκό κορίτσι που εκπροσωπεί τις εκδόσεις ψυχογιός σε όλα αυτά που έχουν να κάνουν με τον υπόλοιπο κόσμο, όπως και εμάς εδώ στην τηλεόραση. Καταρχήν, θέλω να σου πω και να το μεταφέρεις στις εκδόσεις σας, σε όλους, ότι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί, και θα το λέω πάντα, εγώ με τα βιβλία έχω μια άλλη σχέση. Θέλω λοιπόν να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και το λέω και σε άλλους όταν μου έρχονται από εκδόσεις που πραγματικά δίνουν βιβλία και δεν μιλάω μόνο να δώσουν σε δώρα, γενικότερα. Ότι δίνεται βιβλία. Δίνεται και αυτό είναι πολύ καλό. Εντάξει, το κομμάτι το πελατειακό, αλλά υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι πραγματικά τα λαχταράνε. Και δεν μπορεί ίσως να είναι και μέσα στο μπάτζετ τους. Δηλαδή, εγώ διαβάζω πολλά πράγματα όταν ανεβάζω φωτογραφίες για να δώσω βιβλία. Διαβάζω πολλά, διαβάζω και ξέρεις, μ' αρέσει κιόλας όταν βλέπω την ανταπόκριση του κόσμου. Γιατί αυτός που θα μπει να πάρει ένα βιβλίο από το δικό μου Instagram, πρώτον, το κάνει γιατί αγαπάει τα βιβλία. Δεν έχει να κερδίσει κάτι σίγουρα να πάρει ένα βιβλίο δώρο, δεν είναι κάτι που να πεις εντάξει, όλοι θα το θέλανε, δανείζομαι ένα μίξερ. Πρέπει να το πάρει αυτός που πραγματικά αγαπά το βιβλίο. Έχει και μ' αρέσει που διαβάζω από κάτω σχόλια. Έχει την ανάγκη να κάνει το ταξίδι με το βιβλίο. Και μ' αρέσει πολύ. Και μ' αρέσει που μπορούμε κάποιες φορές, όσες φορές εγώ σας έχω ζητήσει να δώσουμε βιβλία στον κόσμο, ποτέ δεν μου έχετε πει όχι, δεν είσαστε οι μόνοι, αλλά το αναγνωρίζω και μ' αρέσει πολύ. Και θέλω να το λέω. Γιατί κανείς δεν χρωστάει σε κανένα να κάνει καλό. Όταν όχι το κάνει λοιπόν, εγώ θέλω να το λέω. Ναι, αλλά ευχαριστούμε και πολύ. Να πούμε ότι ίσως είναι και το μοναδικό βήμα που έχουμε για να μιλήσουμε για βιβλία. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ εύχομαι να αλλάξει
Χαίρομαι που το ακούω για μας. Εγώ πραγματικά το θεωρώ κάτι που δεν γίνεται να μην είναι υπάρχει σημαντικό. Αυτή η επικοινωνία με τα βιβλία. Αλλά εύχομαι να είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα με περισσότερες εκπομπές στην τηλεόραση. Λοιπόν, λέγαμε με την Πόπη και το συζήτησα μαζί της λίγο πριν κλείσουμε τη φετινή σεζόν. Η παρουσίαση που θα κάνουμε, αν και συνήθως τέτοια εποχή σας βγάζω βιβλία, τι να διαβάσετε το καλοκαίρι, να σας πιάσω όλους. Δηλαδή, θέλω να σας κάνω χαρούμενους όλους με προτάσεις βιβλίων και παλιότερα και νέες κυκλοφορίες από όλα τα είδη. Όμως, επειδή βλέπω ότι γενικώς όλοι μας ψαχνόμαστε μέσα από τα βιβλία να βρούμε ο καθένας το πρόβλημά του μία λύση, είπα να κλείσουμε με τέτοιο είδος βιβλίων με τις εκδόσεις Ψυχογιός. Και έτσι λοιπόν άφησα στην Πόπη να επιλέξει κάποια βιβλία τα οποία και θα παρουσιάσουμε και τα οποία θα σας κάνουμε και δώρο. Αλλά θα σας αφήσουμε και πάλι να διαλέξετε το βιβλίο που εσείς θέλετε μέσα από το Instagram. Δεν θέλω να σας στείλουμε κάποιο που δεν είναι αυτό που εσείς ψάχνετε να βρείτε απαντήσεις. Θέλω πρώτα να μου πεις αυτά τα βιβλία που σίγουρα είναι πολλές περισσότερες ετικέτες από αυτά που φέραμε σήμερα. Σίγουρα. Τα αγοράζουν στην Ελλάδα, υπάρχει αγοραστικό κοινό? Λοιπόν, ναι. Είναι τα τελευταία χρόνια μία τάση να ψάχνουμε τρόπους να γίνουμε καλύτεροι, να αναπτύξουμε τον εαυτό μας, να βρούμε την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας και ο κόσμος ψάχνεται και θέλει μέσα από τα βιβλία. Ίσως δεν έχουν όλοι και την οικονομική άνεση να κάνουν, ας πούμε, ψυχανάλυση. Αυτό είναι ένα μικρό βήματάκι προς τα εκεί. Τα βιβλία αυτά δεν είναι μαγικά, προφανώς. Δεν θα το αγοράσω, το βάλω στη βιβλιοθήκη και θα μου αλλάξει τη ζωή. Θα μας δώσει όμως το έναυσμα για να δουλέψουμε με τον εαυτό μας. Και είναι βιβλία που πρέπει να τα ανοίγουμε και να επανερχόμαστε. Καλά, σίγουρα. Δεν είναι μυθιστόρημα. Το διάβασα μία, τελειώσαμε. Όχι. Για. Μπαίνεις, ψάχνεις αυτό, ναι, που θέλεις. Το ξανασκέφτεσαι, το συζητάς με μια φίλη σου, mm-hmm, τη μητέρα σου, με όποιον θέλεις και θεωρείς ότι μπορείτε να κάνετε διάλογο, γιατί πιστεύω πολύ στο διάλογο. Δεν νομίζω ότι κανείς και να διαβάσει ένα βιβλίο μόνος του θα έχει πάρει όλες τις απαντήσεις. Πρέπει να το συζητήσει με κάποιον. Στον πρόλογο όλων αυτών των βιβλίων, που είναι από διαφορετικούς συγγραφείς, επιστήμονες στο αντικείμενό τους, όλοι λένε ότι αυτό δεν είναι ένα μαγικό ραβδάκι που θα σου αλλάξει τη ζωή. Ούτε όλοι θα το μεταφράσουν με τον ίδιο τρόπο. Παιδιά, συγγνώμη, τα γυαλιά μου, δεν μπορώ να λειτουργήσω. Παρακαλώ πάρα πολύ. Διαφορετικά στοιχεία θα πάρω εγώ από ένα κεφάλαιο για το πώς θα αντιμετωπίσω κάτι. Διαφορετικά θα πάρεις εσύ, διαφορετικά κάποιος άλλος. Πρέπει να το κάνουμε να ταιριάζει στα μέτρα μας. Λοιπόν, από αυτά που βλέπεις τώρα εσύ, από τις εκδόσεις Ψυχογιός, ποια κατεύθυνση είναι αυτή που δείχνει ότι ο κόσμος έχει πιο πολύ ενδιαφέρον? Ό,τι έχει να κάνει με μένα τον εαυτό μου, την αυτοβελτίωσή μου, με μένα και τα παιδιά μου, με μένα και τη σχέση μου με τους γονείς ή εμείς είμαστε γονείς και δεν ψάχνουμε να βρούμε απαντήσεις. Οι σχέσεις μας με τους γονείς μας είναι αυτές που έχουν επηρεάσει και τις σχέσεις μας με τα παιδιά μας. Mm. Τι? Όπως μου συμπεριφέρθηκαν εμένα όταν ήμουν παιδί, έτσι θα μεταφράσω και το πώς μου συμπεριφέρεται το παιδί μου και αντίστοιχα του συμπεριφέρομαι και εγώ. Οπότε αν θέλουμε να ανατρέψουμε ένα φαύλο κύκλο, θα πρέπει να πούμε ότι εμείς είμαστε το σημείο που θα ανατραπεί αυτό. Και κάτι που δεν μου άρεσε εμένα όταν μου το κάνανε, δεν πρέπει να το μεταφέρω στο παιδί μου. Έχει το παιδί σε κρίση τώρα. Λοιπόν, αυτό, γιατί με αυτό ξεκινήσαμε κιόλας. Η αλήθεια είναι ότι αυτό μας έπιασε κάπως όλους. Τώρα θα μου πεις, μπορεί και σε αυτή την παρέα πλην του Δημήτρη Ουγγαρέζου, όλοι οι άλλοι έχουμε παιδιά. Και το θέμα παιδί μας απασχολεί πάντα. Είτε είναι μικρούτσικο, mm-hmm, είτε είναι στην εφηβεία, είτε έχει μεγαλώσει. Ξέρω, ο γονιός το ρόλο του κουβαλάει πάντα. Δεν είναι μόνο ο γονιός, είναι και ο φροντιστής γενικότερα, γιατί η οικογένεια αλλάζει και μορφή με τα χρόνια. Αλλά μπορεί να είναι και για τον εκπαιδευτικό ή για το θείο ή για τον ονό πώς να αντιμετωπίσει την κρίση του παιδιού. Αυτό το βιβλίο έχει πάρα πολλά σκίτσα. Έχει λιγότερο κείμενο. Θεωρεί πως δεν τα καταφέρνει και μας δείχνει τώρα. Δηλαδή παίρνουμε μια εικόνα και δείχνεις βέβαια και δίπλα τα σχόλια. Μετά μπαίνεις, διαβάζεις, βλέπεις, πάλι καταλαβαίνεις. Είναι πολύ πιο εύκολο και για κάποιον που δεν θέλει να κάτσει να διαβάσει. Σε αυτούς απευθύνεται. Είναι πιο εύκολο. Πιάνει και παιδιά που έχουν θέματα πιο δύσκολα για να επιτεύξουν τους στόχους τους. Εδώ λέει πώς, λοιπόν, πώς φαίνεται και πώς το βλέπουμε. Θέλω να το δείτε. Ναι, πώς είναι το ίδιο το παιδί και πώς το βλέπουν οι άλλοι. Ναι, πώς το ακούστε λοιπόν τι λέει. Πώς είναι. Το παιδί είναι δημιουργικό, έτσι. Πώς το βλέπουν οι άλλοι. Στα σύννεφα το παιδί. Το παιδί είναι αυθόρμητο. Οι άλλοι πώς το βλέπουν. Κακομαθημένο. Το παιδί είναι περίεργο. Πώς το βλέπουν οι άλλοι. Παράτολμο. Ανυποχώρητο το παιδί. Αλλά οι άλλοι το βλέπουν πεισματάρικο.
το υπερευαίσθητο παιδί για τα μάτια των άλλων μπορεί να είναι κλαψιάρικο. Είμαι σίγουρη ότι θα βρείτε ατάκια σας μέσα σε αυτά. Εννοείται. Το παθιασμένο παιδί το λέτε στα μάτια των άλλων. Ιδιότροπο. Το συναισθηματικό, ανεξέλεγκτο. Το αποφασιστικό, τυραννικό. Το παθιασμένο με το δίκαιο, αυθάδικο. Και άλλα πολλά, ναι, είναι. Αυτή είναι η αρνητική προσέγγιση στο πώς μεταφράζουμε αυτό που βλέπουμε στο παιδί. Εν τω μεταξύ, υπάρχει μία σελίδα, εδώ δεν θυμάμαι ποια είναι, για την ανοίξη, που δείχνει τον εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος μας χωρίζεται σε δύο μέρη, στον άνω εγκέφαλο και στον κάτω. Ο άνω είναι αυτός που εκλογικεύει. Ο κάτω είναι ο παρορμητικός. Όταν μπλοκάρει το σύστημα, δεν λειτουργεί η λογική. Δεν μπορείς να επικοινωνήσεις. Λοιπόν, έλα, πείτε μου ότι αυτό ποτέ δεν θέλει, δεν το έχετε πετύχει. Δεν θέλει να έρθει στο τραπέζι. Και η μάνα ξελαριγκιάζεται, φωνάζει: «Τρώμε!» Ο άλλος κλείνει τα αυτιά του, βέβαια, έτσι. Ναι. Και λέει: «Αντί να ξελαριγκιαζόμαστε για κάθε γεύμα, τι κάνουμε, ας το πλησιάσουμε εκεί που βρίσκεται για να αλλάξουμε αυτό το επαναλαμβανόμενο πρόβλημα». Και λέει, ας πούμε, σωματική επαφή, το βλέπετε κιόλας εδώ, δηλαδή, να ακουμπάμε το παιδί μας, να βεβαιωθούμε ότι μας έχει ακούσει, να διευκολύνουμε τη μετάβασή του από το ένα σημείο του στο άλλο, γιατί λέει, μπορεί να μην μπορεί. Πάμε να φάμε, αγαπούλα μου. Μπορεί όμως να πει εδώ μια μάνα, πόσες φορές να το πω το πάμε, αγαπούλα αυτό, μου. Αυτό, ξέρεις τι γίνεται, ενεργοποιείς τους νεφρώνες καθρέφτες και όταν ουρλιάζεις κι εσύ, προκαλείς το παιδί να ουρλιάξει περισσότερο. Πάει, χάθηκε και δεν μπορείς να επικοινωνήσεις, έχει μπλοκάρει τελείως ο εγκέφαλος. Λοιπόν, να αλλάξουμε βιβλίο γιατί τρέχει ο χρόνος και δεν θα προλάβουμε να τα πούμε όλα. Γίνε ο γονιός που θες. Λοιπόν, είναι ένα βιβλίο πάλι για τη γονεϊκότητα και πώς να αποκτήσουμε σύνδεση με τα παιδιά. Εν τω μεταξύ σου λέει ότι μπορείς να επανορθώσεις οποιαδήποτε στιγμή. Δεν χάνεις το παιχνίδι ποτέ, αρκεί να θέλεις να γυρίσεις πίσω, να ζητήσεις συγγνώμη, να συνδεθείς με το παιδί. Αυτό είναι ένα βιβλίο με πολύ περισσότερο κείμενο για αυτούς που θέλουν να αφιερώσουν περισσότερο χρόνο και να το αναλύσουν περισσότερο. Εδώ λέει, και λέει κάτι πολύ ενδιαφέρον, λέει ότι εκατομμύρια γονείς έχοντας κουραστεί να ακολουθούν τις συμβουλές που δεν φέρνουν το επιθυμητό αποτέλεσμα, υιοθέτησαν τη δυναμική προσέγγιση της Dr. Μπέικη, που θέτει ως προτεραιότητα τη βαθιά σύνδεση με τα παιδιά τους και όχι τη συμμόρφωσή τους. Οι γονείς έχουν συνηθίσει σε ένα πολυδιαφημιζόμενο μοντέλο ανατροφής των παιδιών που όμως δεν λειτουργεί, καθώς έχει στόχο να διαμορφώσει τη συμπεριφορά τους και όχι να μεγαλώσει σωστούς ανθρώπους. Δεν ξέρω αν καταλάβατε, είναι σαν να μας λένε. Πάρ το λίγο αλλιώς. Ναι, το στέλνει στην καρέκλα της σκέψης. Και τι θα κάνει μόνο του. Ναι. Να σκεφτεί τι, αν δεν του εξηγήσεις, αν δεν έρθεις κοντά του. Πρέπει να βλέπεις το καλό στο παιδί σου. Γιατί και ο γονιός είναι καλός και το παιδί είναι καλό. Αυτό που εξηγεί σε αυτό το βιβλίο είναι ότι με γνώμονα την καλότητα μπορείς να επιτύχεις καλύτερα αποτελέσματα στο να αναθρέψεις και το παιδί και εσένα σαν γονιό, γιατί και εσύ εξελίσσεσαι. Και αλλάζω βιβλίο και πάω, γιατί δεν μου το είχε πει κανείς, γιατί. Και λέει, πρώτο best seller στη Μεγάλη Βρετανία. Πρακτικές συμβουλές για τα πάνω και τα κάτω της ζωής. Έχω μείνει άναυδος από την ικανότητά της να μεταδίδει δύσκολες έννοιες με άνεση, απλότητα και πρακτικότητα. Εκπληκτικό, αγοράστε το τώρα. Λέει ο συγγραφέας του Σκέψου σαν μοναχός που φαντάζομαι ότι πολλοί από εσάς το έχετε διαβάσει. Το δεύτερο μετά. Λοιπόν, για πες μου λοιπόν εδώ. Ψυχολόγος του TikTok με εκατομμύρια ακόλουθους που κατάφερε με εύκολα και σύντομα βίντεο να δίνει συμβουλές και να βοηθάει όσους έχουν θέματα. Λέει, να διαχειριζόμαστε το άγχος, να αντιμετωπίζουμε την κριτική, να καταπολεμάμε την κακή διάθεση, να ενισχύουμε την αυτοπεποίθησή μας, να ανακαλύπτουμε κίνητρα για δράση, να αποδεχόμαστε και να συγχωρούμε τον εαυτό μας. Γιατί θεωρούμε και με όλα αυτά που βλέπουμε στα social media ότι το σωστό και το μόνο για να είσαι καλά είναι να είσαι συνέχεια ευτυχισμένος. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος. Περνάς διάφορα συναισθήματα και αυτό είναι η καθημερινότητα και η ζωή του κάθε ανθρώπου. Για πάμε και σε κάτι πιο αγαπησιάρικο. Ναι. Οι 8 κανόνες της αγάπης. Συγγραφέας του best seller Σκέψου σαν μοναχός. Πώς να τη βρεις την αγάπη, να την κρατήσεις και να την ελευθερώσεις. Και να την ελευθερώσεις, κανείς δεν μας βάζει κάτω να μας μάθει πώς να αγαπάμε. Έτσι συχνά δυσκολευόμαστε να διαχειριστούμε τις σχέσεις μας με μόνο οδηγό τα πρότυπα για την αγάπη που έχουν διαμορφωθεί από την pop κουλτούρα και τις ρομαντικές ταινίες. Όλα αυτά βέβαια ίσχυαν μέχρι σήμερα. Λοιπόν, τι λέει εδώ, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Ότι πρέπει να ξεκινήσεις πρώτα να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Μετά να αγαπήσεις το περιβάλλον σου και να εξελίξεις την αγάπη στον σύντροφό σου. Και κάποια στιγμή, αν αυτή η αγάπη τελειώσει, πρέπει να μάθεις
να προχωρήσεις και χωρίς αυτό. Διαχωρίζει τη μοναξιά, που είναι μια αρνητική έννοια, από την απομόνωση. Και σου λέει πώς να μετατρέψεις τη μοναξιά σε απομόνωση. Γιατί στην απομόνωση μπορείς να εξελίξεις τον εαυτό σου, να ασχοληθείς με πράγματα που σου αρέσουν. Δεν εννοεί κάτσε και βλέπει τηλεόραση και λες τώρα απομονώνομαι και σκέφτομαι. Κάνε πράγματα με ενέργεια. Να πας να περπατήσεις, να πας στο σκυλό σου βόλτα, να μάθεις κάτι. Λοιπόν, σε κάτι τελείως διαφορετικό. Μ' αρέσει που και αυτά που επέλεξες, Πόπη, πραγματικά. Κάνουν ένα μεγάλο φάσμα για όλους. Ναι. Έχει μεγάλη σημασία και αυτό. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ αυτό δεν το σκεφτόμουν. Λέει. Διεθνές bestseller, 1 εκατομμύριο αντίτυπα σε όλο τον κόσμο. Γλίτωσε από τις λιγούρες, βρες τη χαμένη σου ενεργητικότητα, χάσε βάρος. Η επανάσταση της γλυκόζης. Ρυθμίζοντας το ζάχαρό σου, θα αλλάξεις τη ζωή σου. Αλήθεια. Λοιπόν, αυτό είναι ένα μαγικό βιβλίο. Για πες μου. Δεν είναι γιατρός και το λέμε έτσι, αυτό δεν είναι ιατρικό βιβλίο. Αν έχεις ιατρικά θέματα, πρέπει να συμβουλευτείς τον γιατρό σου για να ακολουθείς αυτά που λέει. Είναι βιοχημικός, έχει κάνει έρευνα χρόνων και μέσα από αυτό το βιβλίο σου λέει πώς θα αυξήσεις την ενέργειά σου, να διατηρήσεις χαμηλά το δίκτυο γλυκόζης και σαν επακόλουθο να χάσεις και βάρος. Πώς το κάνεις αυτό? Τρώγοντας με τη σωστή σειρά. Παραδείγματος χάρη, πρέπει να δεις. Να δεις τον εαυτό σου σαν ένα νεροχύτη, τέλος πάντων, και πρέπει να μάθεις με ποια σειρά θα παίρνεις τις τροφές. Σου λέει ότι θες να φας κρέας με ρύζι και σαλάτα. Θα ξεκινήσεις με τη σαλάτα, θα φας το κρέας και θα αφήσεις το ρύζι για το τέλος. Θες να φας ένα μπισκότο. Αγόρασε το τώρα, αλλά να το φας αργότερα, αφού έχεις πιει πρώτα μία κουταλιά μιλόξιδο μέσα σε νερό που θα σου κατεβάσει. Συγγνώμη, ξαναπες το αυτό, γιατί διάβαζα κάτι εδώ που λέει θα σου σου λέει, θες να φας γλυκό, να το φας το γλυκό. Απλά πριν το φας, πιες μία κουταλιά μιλόξιδο διαλυμένο μέσα σε νερό και μετά φάει το γλυκό σου και μετά από 20 λεπτά πήγαινε να κάνεις και ένα μικρό περπάτημα, έτσι ώστε να κατεβάσεις το δίκτυο της γλυκόζης. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο είναι κορίτσια μου, τι λέει. Καταρχήν, πέτυχα το διαβήτη κοίησης, που είναι πολύ πιο δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Και μετά λέει, εξάψεις και νυχτερινές εφιδρώσεις. Και λέει λοιπόν, στην εμμηνόπαυση τα επίπεδα των ορμονών πέφτουν δραματικά. Οι αλλαγές μπορεί να θυμίζουν σεισμό. Όλα παρουσιάζουν αστάθεια και οι γυναίκες έχουν συμπτώματα από μειωμένη λίμπιντο, νυχτερινές εφιδρώσεις, αϊπνία, εξάψεις κτλ. Ωραία λόγο. Και τι έχει να πει εδώ το βιβλίο? Και λέει λοιπόν, τα υψηλά ή ασταθή επίπεδα γλυκόζης και τα υψηλά επίπεδα ινσουλίνης κάνουν την εμμηνόπαυση χειρότερη. Έρευνες δείχνουν ότι οι εξάψεις και οι νυχτερινές εφιδρώσεις, κοινά συμπτώματα της εμμηνόπαυσης, είναι πιο συχνές σε γυναίκες που έχουν υψηλά επίπεδα γλυκόζης και ινσουλίνης. Υπάρχει όμως ελπίδα. Δεν θα σας διαβάσω και όλο το βιβλίο. Αυτό θα το διαβάσετε μόνο εσάς, κορίτσια μου. Μάλιστα, να που και αυτό είναι. Αυτό είναι μαγικό, πραγματικά. Και τα δύο τελευταία βιβλία, γιατί ο χρόνος μου τελείωσε, είναι 7 βήματα για να ζήσεις τη ζωή που ονειρεύεσαι και Δεν με καταλαβαίνεις, μέχρι που φτάνουμε στο Με καταλαβαίνεις, οδηγός ζωής για έφηβες και νέες. Αυτό τώρα τι να πεις. Είναι αυτό που λέμε ότι όλοι έχουμε περάσει από τη φάση και εμείς το έχουμε πει, μα δεν με καταλαβαίνεις, πώς να με καταλάβεις. Και αυτό είναι ένα βιβλίο που απευθύνεται στα ίδια τα κορίτσια, γιατί συνήθως απευθύνονται στις μαμάδες τους. Και τους μιλάει σαν ίσο προς ίσο, τους λέει ότι δεν χρειάζεται να είσαι τέλεια, γιατί το τέλειο δεν υπάρχει και τέλεια είσαι μέσα από αυτό που είσαι. Είναι ένα βιβλίο ενδυνάμωσης και απευθύνεται στα ίδια τα κορίτσια. Εγώ προτείνω να το διαβάσουν και τα αγόρια, θα βοηθήσει. Το manifest είναι πώς να έλξουμε, να κάνουμε πραγματικότητα αυτά που ονειρευόμαστε. Δεν έχω άλλο χρόνο, κορίτσια. Τι σας έκανε περισσότερο κλικ από όλα αυτά? Αν είσαστε από αυτές που θα κερδίσετε δώρο μέσα από το Instagram, τότε πάρτε το χρόνο σας, μπείτε και στις εκδόσεις ψυχογιός να χαζέψετε λίγο και άλλες καλύτερα τις ετικέτες, να τα διαβάσετε. Οι υπόλοιποι που δεν θα κερδίσετε, πάντα υπάρχουν τα υπέροχα βιβλιοπωλεία, τα οποία και θέλουμε πολύ να τα στηρίζουμε, ειδικά τα πιο μικρά, αυτά που χρειάζονται ακόμα περισσότερο πουσάρισμα, όλα τα βιβλιοπωλεία, αλλά φυσικά μπορείτε να κάνετε και online τις παραγγελίες σας. Αυτά. Πόπη μου, σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι, εγώ ευχαριστώ. Να κλείσω με την ατάκα της νέας μας καμπάνιας του καλοκαιριού. Φέτος το καλοκαίρι αυτό θέλω, αυτό διαβάζω, δεν θα με κρίνει κανείς για το τι έχω επιλέξει να διαβάζω. Πολύ καλό. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, διαφημίσεις. Λοιπόν, κορίτσια μου, βάλαμε και το κόκκινο για να δείτε πώς αλλάζει ένα make-up πραγματικά. Το ίδιο μακιγιάζ, η ίδια γυναίκα. Άλλαξε κραγιόν, όχι μόνο το κορίτσι μας, Άκη μου, και την κοριτσάρα μου και τη Ρούλα, παρακαλώ. Ολόκληρο κόκκινο έχω βάλει, δεν με βλέπει κανένας με το κόκκινο, κατάλαβες. Τώρα, βάλω έρχεται, εδώ το έρχεται, φτάνει, να το, εδώ είμαστε. Βλέπετε πώς αλλάζει και με το κόκκινο, αυτό ήθελα να πω. Και τι, εγώ δεν το έβαλα, θα σας το βάλω άλλη μέρα. Γιατί είπαμε, είναι το κραγιόν που φωνάζει. Έτσι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ήρθατε σήμερα. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ. Δεν σε ευχαριστήθηκα, αλλά θα σε ευχαριστηθώ. Θα σε μια μέρα να παίξουμε. Εννοείται.
Εννοείται, κανονικά. Λοιπόν, από όλους εμάς πολλά γλυκά φιλιά. Καλή συνέχεια στο πρόγραμμα του Μεγάλου Καναλιού. Θα τα πούμε αύριο το μεσημεράκι και πάλι. Μουα. Γεια σας! Yeah.